Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast των Overthinkers. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τα χιλιάδες μηνύματα που έχουμε λάβει στα social media μας, για τα like, τις δωρεές σας που ξεπερνάνε αρκετές. Και έτσι σας έβαλα στο σημερινό θέμα που είναι τα social media και το σκοτεινό τους υπόβαθρο. Ειλικρινά, ποτέ δεν καταλαβαίνω πού θα οδηγήσει το introduction σου. Με ξαφνιάζει κάθε φορά. Εντάξει, τώρα το πήγα λίγο... ξεκίνησα λίγο να κράζω από την αρχή, γιατί σε αυτό το θέμα έχω να κράξω πολύ, παιδιά. Περιμένετε. Και ήταν λίγο οι wannabe influencers που σου λένε, ας πούμε, έχουν 1000 followers, η μισή είναι, ξέρω εγώ, site, ξέρω εγώ, για ταξίδια, και σου λένε πάρτε αυτή την προσφορά, 30% κουπόνι σε αυτό το site δεν το ξέρει κανένας, το βρήκαν μόνοι τους και πήραν ένα κουπόνι και το διαφημίζουν. Αυτό τι σχέση έχει με το introduction που έκανε? Ότι το έπαιξα wannabe influencer που έχουμε πολλή επιτυχία. Όχι, εγώ νόμιζα ότι θα πεις το άλλο. Που ανεβάζει κάποια που λέει «ΟΚ, όλοι με ρωτάτε, οπότε αναγκαστικά θα σας πω, αλλά δεν έχει ρωτήσει κανείς την πραγματικότητα». Ναι, αυτό ισχύει επίσης. Αλλά επειδή είμαστε λίγο άσχετοι εδώ πέρα, δεν είμαστε αρκετά influencer, δεν έχουμε εξερευνήσει τον κόσμο των social media όσο πρέπει, έχουμε φέρει έναν ειδικό. Μαζί μας είναι ο Ντίνος. Γεια σου, Ντίνο. Καλησπέρα. Περίμενα να πει με κάτι, ξέρεις, με κάποια φράση, αλλά καλησπέρα. Δεν ξέρω αν σταματήσω να μιλάω σε κάποια φάση και απλά σας βλέπω, είναι γιατί θα νομίζω ότι σας ακούω. Θα λέω, ακούω podcast τώρα τα παιδιά. Μπορεί να ξεχαστώ. μόνο μη θέλει να μας κλείσει, ξέρω. Θα μας πει πώς κάνει, μπορείς να σταματήσετε λίγο. Ο Ντίνος ασχολείται έτσι με το Instagram, να πω. Ναι, Ντίνο, θες να μας πεις λίγο τι κάνεις στο διαδικτύο? Πες τα μόνο σου. Γιατί ρε εσύ, πες λίγο, διαφήμισε λίγο τον εαυτό σου. Δεν είμαι κανένας influencer, παιδιά, δεν ξέρω. Τώρα, μετά που θα παίξει το podcast, φαντάζομαι θα πάρω πολλούς followers από εσάς. Οπότε εντάξει, εκεί θα γίνω influencer, φαντάζομαι, ελπίζω, γι' αυτό ήρθα εδώ. Εντάξει, απέκρυψα μια πληροφορία. Είναι influencers σε σχέση με εμάς. Αυτό είναι μια σημαντική λεπτομέρεια, νομίζω. Όχι, είναι influencer ποιοτικός. Είναι από αυτούς που μου αρέσουν εμένα να ακολουθώ, καταλαβες. Δεν φέρατε όποιον όποιον influencer, Ότι φέρατε δηλαδή αυτούς που από συμπαθείτε. εδώ μόνο η Μαρία έχει ποιοτικούς influencer. Πρώτο σχόλιο. Δεν είπα ποτέ αυτό. Ακολουθώ και πιο τρας περσόνες, αλλά τα φωτογραφικά προφίλ, όπως είναι του καλεσμένου μας, μου αρέσουν, τα εκτιμώ. Όχι, συμφωνώ και εγώ, είναι γαμάτος. Τώρα εσύ κοιτάς το κινητό για να μπεις στο Instagram μου και να δεις πράγματα, ξέρω εγώ. Για να το δείξεις στην κάμερα, ρε. Πάλι καλά που δεν κάνουμε βίντεο, έχω κινήσει ήδη, παιδιά, δεν ξέρω για εσάς. Τα καλά μας λόγια. Θα πούμε το προφίλ του και μετά θα αλλάξει όνομα στο προφίλ. Για να μην τον βρίσκουν. Ωραία, να πω, μιας που έκανα αυτή την εισαγωγή, εσάς τι προφίλ σας αρέσει, ρε παιδί μου, να ακολουθείτε? Κοίταξε, κυρίως χωρίς ρούχα να είναι το προφίλ. Εννοούμε στο main account σου, όχι στο δεύτερο που έχεις. Όχι. Έχω ένα καλό και ένα όχι καλό. Ένα καλό προφίλ και ένα όχι καλό προφίλ. Οκ. Δεν ξέρω, εσύ τι ακολουθείς, ας πούμε? Εγώ είπα ότι ακολουθώ και πιο... Όρισε το ποιοτικό βασικά. Λοιπόν, ακολουθώ, ας πούμε, ένα τύπο που κάνει τύπου σαφάρι και τέτοια στην Αφρική, που είναι φωτογράφος. Τον έχω βρει πρόσφατα και τον ακολουθώ και μου αρέσει πολύ. Ακολουθώ έναν άλλον που είναι επίσης φωτογράφος και έχουν ένα αμάξι από αυτά που είναι τα πάντα, Βανάκι. το αμάξι, το οποίο είναι σπίτι. Τροχόσπιτο, αλλά. Ναι, δεν είναι τροχόσπιτο όμως, είναι full μάχημο. Αυτό είναι σαν ένα γιγαντιαίο Δεν κατάλαβα τζιπ. ποιο είναι το λάθος όμως, η εναντίωσή σου για το τροχόσπιτο. Τι? Γιατί δεν είναι ένα κλασικό τροχόσπιτο. Γιατί πιστεύεις ότι το τροχόσπιτο δεν είναι εξοπλισμένο για τα πάντα. Ρε, είναι σαν φορτηγό αυτό. Τέλος πάντων, δεν θα εμβαθύνουμε τώρα σε αυτό. Και αυτός έχει ολόκληρη οικογένεια, παιδιά, σκυλιά και αυτά και κάνουν, δεν ξέρω, τη ζωή του Μόγλη τέλος πάντων αυτά τα παιδιά και γυρνάνε όλο τον κόσμο. Μ' αρέσουν τέτοια.
Αλλά ακολουθώ και άλλα προφίλ. Θα ακολουθήσω, ας πούμε. Τι τούνη, για παράδειγμα. Ναι, το είπες. Να σου πω κάτι. Κοίτα. Κάνει διαγωνισμούς. Και αν κερδίσω μία μέρα. Πραγματικά, σήμερα είδα κιόλας ότι δίνει 10.000 ευρώ. Εντάξει, κοίτα, μη σε εξαπατάει έτσι όπως το λέει. Να, αυτό είναι τρίκ. Δίνει Είναι 1.000 στον ναι. καθένα. Εντάξει, Όχι ότι δεν θα θα με με χάλαγε χαλάσει. 1.000. Ναι. Ορίστε, άρα και σε ακολουθεί την Τούνη. Όχι, αλλά το σκέφτομαι πολύ σοβαρά πλέον. Ναι, και. Εξαγοράζεστε με ένα εικονικό χιλιάρικο. Δεν το πάρετε καν. Είναι καλύτερα να πηγαίνετε παίξετε ένα κίνο, ξέρω εγώ. Ένα πιθανό χιλιάρικο είναι καλύτερο από κανένα χιλιάρικο. Οριακά θα απολάμβανα στο... περισσότερο να κοιτάω τον πίνακα κληρώσεων του Κίνο από το προφίλ του. Ναι, αλλά στο Κίνο, φίλε, θα πληρώσει. Ενώ στην Τούνη που θα την κάνω follow δεν θα πληρώσω. Ναι, και εντάξει. Δεν χρειάζεται να κάνει τίποτα βασικά. Είναι από τα πιο εύκολα προφίλ για να κερδίσει. Δεν χρειάζεται καν να κάνει σχόλιο. Δεν ξέρω γιατί τη διαφημίζω αυτή τη στιγμή. Πριν όντω δεν χρειάζεται να κάνει σχόλιο, γιατί δεν το Ναι, ξέρω. ναι, ρε. Απλά κάνει follow την Μπαίνει ίδια, τώρα ξέρω ο και Ντίνος όποιον. αυτή τη στιγμή μπαίνει να κάνει follow. Ο Ντίνος έχει γεμίσει το προφίλ του με σχόλια. Ευχαριστούμε, Ιωάννα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και μόλι συνειδητοποιήσω ότι δεν χρειάζεται να κάνω καν σχόλιο. Ναι, τέλος πάντων. Και ακολουθώ, ρε παιδί μου. Ακολουθώ κωμικούς, Έλληνες κυρίως. Ακολουθώ λίγοι showbiz. Εντάξει, κατανοητό. Και Δεν ξένους είναι κάποιους. κακό. Ρε παιδί μου, δεν θα ακολουθήσω διάσημους που δεν ανεβάζουν καθόλου πράγματα από τη ζωή τους. Γιατί βαριέμαι. Αν θέλω να βλέπω Περίμενε. μόνο τα επαγγελματικά τους. Τον Τανιμανίδη, π.χ. τον ακολουθεί. Όχι. Άρα καταλαβαίνουμε τι είδο ανθρώπων ακολουθεί. Τι εννοείς? Όχι, δεν το λέω με κακή έννοια. Ότι απλά ακολουθεί. Π.χ. την Τούνη που θα κάνει του διαγωνισμού. Ναι, αλλά ακολουθώ και τη Σνατσάκη γιατί μου αρέσει. Ναι, εντάξει. Αυτό. Μετά ακολουθεί σαν να να ακολουθεί πω- τον Γιώργο, ξέρω. Δεν θα τον ακολουθούσε σαν Ρε παιδί μου, δεν ανέβασε από τη ζωή του πράγματα. Ευχαριστώ. ακολουθώ ανθρώπους που έχουν κάτι να πούν ή που ανεβάζουν κάτι ενδιαφέρον. Ή θα ακολουθήσω και κάποιους που την τρέχουσα περίοδο με ενδιαφέρει πολύ η δουλειά τους, ρε παιδί μου. Θα ακολουθήσω κάποιον ηθοποιό που θα πάω να δω την παράστασή του στο θέατρο. Γιατί Ναι, μπορεί αλλά να- θα τον ακολουθήσει για ένα διάστημα. Δηλαδή μετά από λίγο Ναι. θα πει εντάξει, τον κάνω follow. Αυτό ήταν. κοίτα, Πήρα ότι χρειάστηκα. αν με κρατήσει, θα το κρατήσω. Θέλω να πω, αν ανεβάζει μετά. Ναι, αυτό αν ανεβάζει full μόνο επαγγελματικά και ανεβάζει μόνο τις μέρες που έχει παράσταση, ας πούμε, για να σου διαφημίσει την παράσταση, θα βαρεθώ μετά από λίγο. Άρα το κάνει και λίγο μόνο για την κατηνιά. Ότι να ξέρω τι γίνεται στη ζωή τώρα του Μπέζου, Δεν ξέρω είναι εγώ. κατηνιά. Μα οι περισσότεροι δεν ανεβάζουν τη ζωή τους. Κοίτα, τώρα ήρθε και αυτός για να με κράξει. Το Όχι, πιστεύω. περίμενε, μα τώρα είπε ότι. Θα είναι ένα επεισόδιο που θα με κράζουν 2 άτομα έξω από τον Γιώργο. Καταρχάς, εγώ συμφωνώ και εγώ τα ίδια πράγματα πάνω κάτω ακολουθώ. Απλά σε καλά προφίλ, όχι σε κακά. Και άλλη επίθεση. Συγγνώμη, ποια είναι τα κακά προφίλ? Αυτά που ακολουθεί εσύ. Λοιπόν, θα σου πω τι ορίζω ως κακό προφίλ. Πρώτον, δεν ακολουθώ προφίλ που έχουν διαφημιστικά μέσα. Δεν το μπορώ. Πολλοί influencers είναι full διαφήμιση. Δηλαδή, 2 διαφημίσεις σε ένα post. 5 διαφημίσεις σε ένα post πάρουν μετά. Αυτά δεν τα ακολουθώ. Δεν ακολουθώ επίσης ανθρώπους που κάνουν υπερβολικά καλύτερη ζωή από μένα. Κοίτα, είναι ρεαλιστικό πρόβλημα. Δηλαδή, Δεν είναι λίγο κακό πρόβλημα όμως, γιατί όλοι κάνουν μια καλύτερη ζωή από σένα. Λοιπόν, εγώ εδώ είμαι για να κράξω και τους δύο, ναι, αυτή είναι η όχι, δουλειά μου κοίταξε, πλέον. δεν είναι έτσι. Γιατί είναι αυτός, ας πούμε, που θα κάνει μια καλύτερη ζωή εντός της χώρας και σε επίπεδο που μπορείς να φανταστείς. Και είναι και αυτοί, ειδικά σε φωτογράφους συμβαίνει αυτό, μιας και τους ανέφερε και η Μαρία, ότι είναι σε κάτι Ιμαλάια πάνω, κάνουν εντάξει, κάτι οκ. ακραία σπορ και είναι σε κάτι ακραία cozy μέρη που περνάνε drone από μέσα, λες και ήταν από πάντα εκεί το drone. Λες και είναι η πιο φυσική στιγμή της ημέρας, ξέρω εγώ. Αυτά, ας πούμε, δεν τα ακολουθώ, γιατί λέω όσο σκηνοθετημένο και να είναι, δεν πάβει να είναι σε ένα σαλέ στα Ιμαλάια με μια θέα φανταστική. Συγγνώμη, αυτό εσένα δεν σου αρέσει να το βλέπεις εφόσον δεν είναι κάτι που εσύ μπορείς να κάνεις πάρα πολύ εύκολα. Και εγώ ακολουθώ αυτή την οικογένεια με το τροχόσπιτο γιατί ξέρω ότι πιθανότητα δεν θα βρεθώ σε ένα ηφαίστειο στη Λατινική Αμερική τώρα πρόσφατα, ας πούμε, για να δω αυτά τα τοπία που ανεβάζουν αυτοί οι άνθρωποι. Ισχύει, αλλά δεν ξέρω. Εντάξει, προφανώς κάνω λίγο πλάκα. Προφανώς και εγώ προφίλ μου αρέσουν πάρα πολύ, αλλά δεν είναι ότι ακολουθώ πάρα πολλά τέτοια, γιατί δεν ξέρω, νιώθω περίεργα μετά από λίγο να βλέπω συνέχεια τον άλλο να κάνει τέτοια, ξέρω εγώ. Ωραία, άκου. Σε αυτό που είπες, στο αυτούς που περνάνε καλύτερα από σένα, εγώ δεν θα ακολουθήσω
αυτούς που μπαίνει σε διαδικασίες σύγκρισης. Ας πούμε, με αυτούς που λες με τα σαλέ και τα έτσι. Δεν θα συγκριθείς, νομίζω. Αλλά... Γιατί, Μαρία, δεν μπορώ. Αλλά με αυτούς που είναι στην ίδια φάση, θα πω, με σένα, θα συγκριθείς. Και θα πεις, κάτσε ρε φίλε, εγώ τι κάνω λάθος. Γιατί άλλος μπορεί να ανεβάζει την πάρα πολύ πετυχημένη ζωή του και να ανεβάζει την τέλεια δουλειά του, τους αμέτρητους φίλους του, το πόσο βγαίνει, το σπίτι του, τα έτσι, αυτά που θα φαίνονται όλα ότι είναι καλύτερα από τα δικά σου και μετά εκεί δεν συγκρίνεσαι λίγο. Δεν λες, Αφήστε λίγο, παιδιά. Ψάχνουμε κάποιο τρόπο να χρησιμοποιήσουμε τα social media με υγιή τρόπο. Γιατί αυτό μιλάτε αυτή τη στιγμή. Δηλαδή θα ακολουθήσω τον άλλον που πάει στο ηφαίστειο στα Ιμαλάια, αλλά δεν θα ακολουθήσω τώρα τον Γιώργο που μένει από πάνω που κάνει καλή ζωή. Κοίτα, θα συγκριθώ μαζί του. Θα το όριζα ως δεν ακολουθώ άκρα, ρε παιδί μου. Δηλαδή, έχετε δει, όλοι έχουμε ένα γνωστό που έχει αυτό το προφίλ που ανεβάζει συνέχεια την ίδια φωτογραφία. Που είναι ίδια φωτογραφία, διαφορετική λήψη μέρα δεύτερη, ξέρω εγώ. Είναι... Καλά. Ξέρω τέτοιο άτομο, ακριβώς αυτό που λέει, που τα ανεβάζει τύπου εννοείς και μετά από ένα χρόνο, ας πούμε έτσι. Ναι, και ή που είναι, ξέρω εγώ, και από άντρες και από γυναίκες το βλέπεις, που είναι, ξέρω εγώ, ίδια πόζα selfie. Απλά σε άλλο μέρος. Τα τελευταία 10 χρόνια, ξέρω. Έχω τέτοιον που είναι και influencer εισαγωγικά. Τύπου έχει χιλιάδες followers, παιδί μου. Ίδιο προφίλ πάντα. Βγάζουν πάντα το αριστερό προφίλ, το δεξί δεν το έχεις δει ακόμα. Περιμένεις τη μέρα. Ίσως να μην έχουν. Ας πούμε αυτά, ή να πάω λίγο στα stories που πολλοί ανεβάζουν. Εντάξει, παιδί μου, τα stories ανεβάζεις κάτι casual, δεν ανεβάζεις κάτι φοβερό, ας πούμε. Μπορείς να ανεβάσεις και κάτι casual. Αλλά είναι και αυτοί που πίνουν κάθε μέρα τον καφέ τους σε ίδιο σημείο, ίδια τραπεζάκι, ίδια πράγματα. Και κάθε μέρα θα ανεβάσουν αυτό το story που είναι στο ίδιο τραπεζάκι με τον ίδιο καφέ. Δηλαδή, λοιπόν, πλίτς που το βλέπεις. Εγώ έχω μπει στη διαδικασία να μην ακολουθώ καθόλου. Βασικά το κάνω. Να μην ακολουθώ κανέναν. Ναι. Basically. Κλασικός influencer. Όχι, είναι η φάση που το προφίλ εγώ το χρησιμοποιώ πιο πολύ για να δείξω τη δουλειά μου, ξέρω εγώ, στις φωτογραφίες και να Ναι, έχω... αλλά ποιο είναι το κανονικό σου προφίλ, αυτό που δεν μας κάνεις follow? Δεν έχω κανονικό προφίλ, δηλαδή είχα κάποτε κανονικό προφίλ. Μπορεί να έχει μάλλον όνομα. Δηλαδή, Όχι, να έχει μπλε αρκούδος. Και να είναι αυτό το κανονικό. Να είναι troll του Instagram και να σχολιάζει. Πάω και βρίζω από κάτω την τούνη. Με φωτογραφίες meme, ας πούμε. Να, άλλη κατηγορία τώρα. Τα ψεύτικα προφίλ που έχουν μόνο memes, φωτογραφία προφίλ meme, ξέρω εγώ, και σχολιάζουν την άλλη στο διαδίκτυο. Ακριβώς. Μισό. Λοιπόν, να τελειώσουμε με το προηγούμενο. Εγώ αποφεύγω γενικότερα να ακολουθώ κόσμο που. Βασικά θα ακολουθήσω κόσμο στο προφίλ μου που γνωρίζω. Ωραία, δηλαδή, αν σε ξέρω, θα σε ακολουθήσω. Ωραία. Τώρα να σε ξέρω και λίγο καλά κιόλας, έτσι. Δεν χρειάζεται τώρα να. Δεν θα ακολουθήσω τώρα τον άλλον που θα τον δω στο δρόμο και έχουμε πει δύο κουβέντες. Να σε ξέρω και λίγο. Και να μην ανεβάζω βλακίες. Δηλαδή, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Δεν νιώθεις και λίγο αμήχανα όταν πάνε και σε κάνουν follow άτομα που δεν έχεις δει ποτέ, ξέρω. Έχεις δει μια φορά, ξέρω κάπου. Εγώ δεν με πειράζει. Είχατε γνωριστεί για 3 λεπτά και αύριο σου στέλνει έτοιμα, ξέρω. Όχι, απλά θα το αφήσω. Δεν είναι. Βασικά έχω ανοιχτό προφίλ για όλα αυτό που λέγαμε. Δεν έχεις το θέμα. Επειδή όμως είναι γενικότερα στόχος μου το να δείξω τη δουλειά της φωτογραφίας. Οπότε είναι ανοιχτό το προφίλ, είναι καλοδεχούμενοι όλοι. Όχι, ενώ ότι το χρησιμοποιώ και σαν εργαλείο για να πάρω inspiration για μένα. Οπότε δεν θα κάτσω να ακολουθήσω τώρα τη Δήμητρα που θα με κάνει follow και την ξέρω από το σχολείο για να βλέπω τη μούρ της μία στο Παρίσι, μία στη Βουδαπέστη και αυτά. Δηλαδή... Για να είσαι λίγο πιο ευγενικός, μπορείς να τους ακολουθείς. Αν τους ξέρεις έτσι, πρέπει να τους ακολουθείς και να τους κάνεις mute, όπως κάνω εγώ. Εντάξει, αυτό υποκρισία δεν είναι. Κάτσε, κάνεις mute γνωστούς. Δεν είναι υποκρισία αυτό. Αυτή τη στιγμή, για να σου απαντήσω, Γιώργο μου, έχω mute παραπάνω από το μισό μου Instagram. Αυτό είναι sad, είναι υποκριτικό και sad. Μπράβο. Να σου πω κάτι, να προσέχουν τι ανεβάζουνε. Όχι, να μην τους κάνεις follow αν δεν σ' αρέσει αυτό που ανεβάζουνε. Κοίτα, εγώ έχω μιουτάρει πολλά stories, είναι η αλήθεια. Αλλά όχι posts. Εγώ, μόνο τα stories έχω. Αλλά υπάρχουν και αυτοί, είναι αυτό που λες εσύ. Που όντως ανεβάζουν ή ανέβαζαν, δεν ξέρω τι κάνουν πια. Τον καφέ τους κάθε μέρα από το ίδιο σημείο ή κάθε Σάββατο το ίδιο μαγαζί. Ή όταν βγαίνουν, ανεβάζουν 15 stories από την νυχτερινή τους έξοδο. Δεν μπορώ. Καλά, αυτοί σίγουρα έχουν φάει mute. Δηλαδή, και εγώ αν ακολουθώ κάποιον που ξέρω και κάνει αυτό, εντάξει, προφανώς. Επίσης, εμένα αυτό που με νευριάζει απίστευτα είναι οι στραβές φωτογραφίες. Α, ναι. Δηλαδή, πες έχει πάει όλος για καφέ. Οκ, το δέχομαι, έχει πάει για καφέ.
δεν θέλω να μου βγάλεις φωτογραφία τον καφέ σου πάνω στο τραπέζι. Στραβό. Στραβό, ναι. Δηλαδή έτσι τελείως αλλιώς, ξέρω εγώ. Μου φαίνεται ότι είναι απλά μια χάλια φωτογραφία, ξέρω εγώ. Δεν έχει κάποιο νόημα να την ανεβάσεις. Δεν το πιστεύω ότι βρήκα κι άλλο άνθρωπο με την ίδια ψυχασθένεια με μένα. Κοίταξε, αυτό είναι και σε μένα με ενοχλεί πάρα πολύ. Κυρίως όταν όλες πάνε να τραβήξει θάλασσα, κάνω ηλιοβασίλεμα. Και είναι το ηλιοβασίλεμα, παιδιά, γέρνει ο ωκεανός όλος και γράφει πάνω. Ρομαντικό ηλιοβασίλεμα. Και είναι από κάτω, γίνεται ο χαλασμός, έχει χαλάσει η βαρύτητα της γης. Κοίτα, για να μην το χαλάσουμε, δεν έχει σημασία το ότι έχει χαλάσει η βαρύτητα της γης εκείνη τη στιγμή, η ισορροπία, ξέρω, του πλανήτη ολόκληρου. Είναι ότι δεν έχει κάποιο ιδιαίτερο σκοπό. Ωραία, δηλαδή να βγάζει κάτι που να είχε νόημα και να στηριζόταν κάπως. Κάτσε ρε, τι είναι σκοπό. Κάποιοι δεν το βλέπουν ούτε όταν την τραβάνε τη φωτογραφία, ούτε όταν την ανεβάζουν. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή Δεν το βλέπω. σου δίνεται δύο ευκαιρίες να τη φτιάξεις. Σου δίνεται μία όταν τραβάς και μία όταν πας να πατήσεις το upload. Όχι, εννοώ ότι δεν το βλέπουν, δεν το αντιλαμβάνονται. Πώς να σου πω. Αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι. Ακριβώς. Δεν είναι άξιοι να τους ακολουθώ. Κοίταξε, έχουμε φτάσει σε μια εποχή που όλοι αξιώθηκαν να έχουν μια κάμερα. Πώς την αξιοποιούν είναι δικό τους πρόβλημα. Αλλά γενικά, ρε παιδί μου, θα προτιμούσα πραγματικά να καταστρέφει το πλανήτη και να τραβήξει φωτογραφία ψεύτικα στα ίσια παρά να την ανεβάσει όπως την ανεβάζουν μερικοί. Φτιάξτε την μετά στο τέλος. Κάνε τα δύο σου δακτυλάκια, κάνε το ίσιο. Δεν το βλέπουν, ρε. Δηλαδή αυτό είναι πιο συγκλονιστικό. Δεν με ενδιαφέρει. Μην το ανεβάζει, δεν θέλω να σε βλέπω. Σαν φωτογράφος, έχεις άλλα τέτοια που σε τριγκάρουν full. Που να πεις, ρε παιδί μου, ότι άμα το δω αυτή τη φωτογραφία. Ας πούμε, εγώ δεν μπορώ τα πάρα πολύ fake edits. Που το καλά, και λες, βλιά. Εννοείται. Αυτό ήταν μόδα παλιά, δεν ξέρω αν το θυμάστε. Που το Instagram είχε κάποια στάνταρ φίλτρα που όλοι βάζαμε αυτά. Που έκανε μπλερ, ας πούμε, το γύρω-γύρω. Ναι, ή το έκανε πιο σκούρο. Και τότε εγώ ήταν πάρα πολύ cringe φωτογραφίες τέτοιες. Ναι, και αυτό με μόδες πάει. Ναι, αλλά και είναι κάτι που το κάνουν και τώρα. Ήταν όμως. Δηλαδή και τότε δεν νομίζω ότι το έβλεπε κάποιος φωτογράφος και λέγει «Α, τι ωραίο φίλτρο που έκανε blur την εικόνα». Κι όμως διαφωνώ. Όντως πιο παλιά υπήρχαν όντως προφίλ στο Instagram που ανεβάζανε, κάνανε reshare άλλες φωτογραφίες και έκαναν καλές φωτογραφίες. Που κάνανε μόνο reshare φωτογραφίες. Και ανεβάζανε κάτι φωτογραφίες που ήταν το saturation στο Θεό. Και ναι, okay. Γενικά ήταν μια άθλια φωτογραφία. Δεν την έβλεπες και έλεγες αυτό το πράγμα δεν είναι φωτογραφία, είναι πίνακας, ξέρω εγώ. Φαινόταν λες και είναι ψεύτικο πράγμα, όχι με την ωραία έννοια. Αλλά νομίζω ότι αυτό ποτέ σίγουρα δεν το εκτιμούσαν όλοι. Ας πούμε, θυμάμαι τον εαυτό μου σε αυτή τη μόδα να λέω μπιάχ από τότε, ρε παιδί μου, ότι δεν ήταν ωραίο. Εκλεπτισμένος πάντα. Όχι, φαντάσου, δεν ήμουν καν του κλάδου και έλεγα ότι δεν μ' άρεσε. Ήταν οι περισσότεροι. Και αυτοί οι ίδιοι πέραν exposure, οπότε ανέβαιναν, γι' αυτό και τους κάνανε research φωτογραφίες. Δηλαδή, πουλάγε αυτό το πράγμα. Και ευτυχώς έχει σταματήσει. Τα έντονα χρώματα. Το υψηλό θα το γνωρίσει. Δεν είναι κάτι, δεν ξέρω τώρα κάτι να σου πω. Μπαμ. Ακριβώς. Πρέπει να σου φέρουμε 10 φωτογραφίες να τις δεις. Ναι, εκεί θα μπορώ να σου πω. Να μπει στο προφίλ μας και να κρίνει. Αυτό το κάνω για πλάκα, όντως όμως. Και αυτό δεν μπορεί. Εκεί το κάνουμε σε προφίλ εξαδέρφων μου, ξέρω, για να γελάσουμε και να. Ναι, ας πούμε. Και να κράξουμε στον άλλο. Τώρα κάνω τα δικά μου και ξέρω. Κράζω λίγο κρυφά τους ανθρώπους που ανεβάζουν πολύ χάλια φωτογραφίες στον εαυτό τους. Αλλά στα κρυφά είναι τύπου γιατί το κάνεις αυτό. Κρυφά το κάνεις, ας πούμε, με τον εαυτό σου. Ναι, αυτό είναι. Όχι πίσω την πλάτη τους. Ενώ κρυφά μες στον εγκέφαλό μου. Ναι, αλλά και πίσω την πλάτη τους. Κρίμα. Ωραίο παιδί και έχεις βγάλει τέτοια φωτογραφία. Είναι λίγο παππούδι και άποψη, αλλά τι να κάνουμε τώρα. Ωραία, συγγνώμη ρε Γιώργο, εσύ πώς το πες πέρα τώρα. Εσύ δεν κάνεις mute κόσμο που ακολουθείς. Δεν είπα ότι κάνω περίπου. Έχω κάνει κι εγώ πολλά stories, ρε παιδί μου. Αλλά τα κάνω από κόσμο. Ας πούμε, έχω άτομα από εξωτερικό που έχουν γνωρίσει, ξέρω, στο παρελθόν και τους έχω ακόμα follow. Εκεί μπορεί να κάνω, ας πούμε, ένα mute τα stories για να μην βλέπω, ξέρω εγώ, συνέχεια πράγματα. Γιατί μπορεί ο άλλος να ανεβάζει άκυρα πράγματα ή πράγματα που δεν είναι στα ελληνικά ή στα αγγλικά, οπότε δεν τα καταλαβαίνω. Και γενικά τέτοια προφίλ τα κάνω mute για να μην με ενοχλούν από την άποψη. Αλλά άτομα που γιατί πολλοί ακολουθούν και άτομα που αντιπαθούν στην πραγματικότητα. Μπορεί να είσαι από αυτούς, Μαρία, δεν ξέρω. Είναι από αυτούς, αφού τους έχει unmute, ξέρω. Παιδιά, δεν τους έχω mute επειδή τους αντιπαθώ. Τους έχω επειδή
ανεβάζουν μαλακίες. Και ταυτόχρονα δεν ενδιαφέρει για τη ζωή τους. Και με Άρα ενοχλούν. οριακά τους αντιπαθείς. Είναι κάποιος που γίνεται αυτή η σύγκριση, ας πούμε. Καλά, όχι αυτούς μάλλον δεν τους ακολουθώ. Ακολουθώ τέλος πάντων άτομα που ξέρω και είπα και τι είδους διάσημους εισαγωγικά ακολουθώ. Και επίσης δεν δέχομαι κανέναν που δεν ξέρω. Οκ. Δηλαδή και κοινούς να έχουμε. Εντάξει, εξαρτάται ποιους κοινούς, αλλά γενικά δεν δέχομαι κόσμο που δεν ξέρω. Άρα εσείς έχετε κλειστό προφίλ. Ναι, γιατί δεν είμαστε influencer. Και επίσης θέλω να πω ότι μου έχει τύχει 2 φορές αυτό το πράγμα. Θα το πω τώρα, αυτό είναι κοινωνικό μήνυμα. Ανοίξτε τα αυτιά σας, να μην το πάθετε κι εσείς. Αυτοί που έχετε κλειστό προφίλ. 2 φορές έχει χρειαστεί, θα πω, να κάνω το προφίλ μου δημόσιο. Θα πω για κάποιους λόγους. Για ποιους λόγους? Δεν λέω. Όλοι σκεφτόμαστε τα χειρότερα τώρα. Δεν με νοιάζει. Θα το αφήσω στη φαντασία σας. Όχι, αυτό είναι χειρότερο. Το χειρότερο με αυτό είναι ότι όταν το έκανα αυτό, είχα τύπου 100 αιτήματα φιλίας, 100 πλάς, γιατί δεν τα σβήνω, απλά δεν τα δέχομαι. Και σου δέχτηκε Και και δείχνεις μόλις- όλα. Μπαίνουν όλα μπαμπαμ. Να τα δέχεται Φίλε, μόλις αυτόματα. κάνεις δημόσιο το προφίλ σου και αποδεχτεί αυτόματα όλα αυτά τα προφίλ, δεν καταλαβαίνεις τι έγινε σε 5 λεπτά. Ναι, Μέσα σε 5 λεπτά σκάγανε φλέξαρε μηνύματα. λίγο ότι είσαι διάσημη, ναι. Όχι, δεν είναι διασημότητα. Είναι το τι κόσμος κυκλοφορεί στο Instagram. Είναι κρά. Όχι, είναι τι κόσμος κυκλοφορεί στο Instagram και με τι τρόπο το χρησιμοποιούν. Που άρχισαν τα καλησπέρα, τα γεια σου κούκλα, τα τέτοια. Κοίτα. Και λέω, Χριστέ μου, τι έκανα. Λοιπόν, μπορεί να κάνετε ένα επεισόδιο. Μπορεί Μόνο να με τέτοια είναι μηνύματα. κατηγορία κόσμου που να περιμένει να κάνει όλα τα αιτήματα, ρε παιδί μου. Και μόλις κάποιο προφίλ γίνει δημόσιο, μπαμ, επίθεση. αστείο, το Copy-paste αστείο είναι το αυτό. κλασικό μήνυμα. Ότι Καλησπέρα, μπορεί να- κούκλα. Ναι, ότι μπορεί να ήταν κάποιο που ξέρει, έκανε ένα follow τυχαίο πριν 1 χρόνο, α πούμε, και λέει, Οπ, αποδοχή. Α, με Γεια δέχτηκε στο μετά από κόκλα. 1 χρόνο. Ναι, Κάτι που με είδε και τη γυάλισα. Όχι, για να με έκανε τώρα, μάλλον χώρισε. ναι. Και μετά έκατσα και σβήνα όλα αυτά τα προφίλ ξανά. Και αυτό το έχω πάθει 2 φορές. Δηλαδή δεν μαθαίνω από τα λάθη. Μην μου. νομίζεις τώρα ότι έχουμε ξεχάσει ότι αναγκάστηκες σε εισαγωγικά να ανοίξει το προφίλ σου για κάποιο Α, λόγο. εντάξει. 2 φορές. Ίσως επειδή χώρισε, δεν ξέρω τι έκανες. Πάντως έτσι πιστεύουν οι 100 plus followers που περιμέναν. Δεν με νοιάζει. Τι πιστεύω θα σας πω όταν κλείσουμε αυτό το podcast. Λοιπόν, έχω ένα άλλο κάπως σχετικό. Τσεκάρετε τα προφίλ κόσμου που συναντάτε στα σχόλια. Τύπου βλέπετε ένα σχόλιο, ας πούμε, πολύ πετυχημένο ή όχι πετυχημένο, ένα μισητό σχόλιο. Θα μπείτε να θαυμάσετε να κράξετε αντίστοιχα το προφίλ του ατόμου που το έκανε. Ναι. Κοίτα, Λυπή. εγώ μπαίνω. Συνήθως αυτό το κάνω. Καταρχάς, στο Instagram δεν διαβάζω σχόλια. Γενικότερα. What? Okay. Όχι, δεν είναι ένας εύκολος τρόπος να κάτσεις να διαβάσεις ξέρω, σχόλια. Μήπως δεν ενδιαφέρεσαι για την βολικό. κριτική του Όχι, κόσμου. δεν είναι στα δικά μου σχόλια, στα δικά μου post. Ενώ γενικότερα δεν θα μπω τώρα σε μια φωτογραφία και θα πω κάτσε να δω τα σχόλια. Όχι σε μια φωτογραφία, αλλά σε κάτι πιο αστείο, εγώ πάντα ανοίγω τα σχόλια. Γιατί στα μισά αστεία reels, το υπόλοιπο μισό αστείο είναι στα σχόλια. Οπότε. Το κάνω στο TikTok. TikTok. Δεν βλέπω reels, Ναι, όποιος βλέπει μας κάνει reels. και το TikTok. Είναι 10 χρόνια πίσω καταρχάς, έτσι, να το πούμε γι' αυτό. Τι λέει αυτός ο κύριος. Αρχικά Το τα reels. μέλλον είναι το TikTok. Ναι, και τα reels είναι το TikTok του Instagram για τους boomers που δεν θέλουν να ανοίξουν TikTok. Ακριβώς. Και είναι Εμείς 10 είμαστε. χρόνια πριν. Είναι TikTok για ανθρώπους που δεν έχουν TikTok. Δεν θα έπρεπε αυτό όμως. Δηλαδή, εγώ βλέπω ένα βίντεο στο TikTok και γελάω σήμερα. Δεν γίνεται να μου το στέλνεις εσύ μεθαύριο και να μου λες χαχα, δες εδώ. Κατάλαβα τι γίνεται. Ρε φίλε, Ναι. Τέλος πάντων, μην αλλάζουμε θέμα όμως αυτή τη στιγμή. Το κάνω σε χειρότερη κατάσταση να διαβάζω σχόλια. Το κάνω στο Facebook. Όπου βλέπω άρθρο. Συγγνώμη, μας κράζει τώρα για τα reels και είπε τη λέξη Facebook. Ποιος χρησιμοποιεί Facebook, ρε Εγώ εσύ? όταν δουλεύω. Το 2023. Όταν είμαι στο γραφείο. Ο εργοδότης του Ντίνου. Ελπίζω να μην το Ο ακούσω. Ντίνος το δεν podcast. έχει Instagram, έχει Facebook και TikTok. Είναι των άκρων. Όχι, ρε. Είναι Gen Z και Boomer ταυτόχρονα. Ρε, όχι. Λοιπόν, ξεκάθαρα το Facebook είναι για να βλέπεις memes. Δεν ξέρω για εσάς, Όχι. αλλά εγώ βλέπω. Το Facebook είναι για να βλέπεις τι κάνουν συγγενείς σου. Όχι, εγώ δεν έχω τους συγγενείς μου. Είναι για να βλέπεις events Ναι, και τα νέα. Αυτό. Ακριβώς. Τίποτα άλλο. ξέρεις πόσα άρθρα έχω δει που είναι full ρατσιστικά ή εθνικιστικά και αυτά και μετά βλέπω τα σχόλια και είναι Αυτά. ακόμη χειρότερα. Να σου πω γιατί. Ναι, και εγώ μπαίνω στα κακά σχόλια. Τύπου άμα δω ένα πολύ ρατσιστικό σχόλιο,
μπαίνω να κράξω το προφίλ του. Ναι, και μετά δες βλέπω το βλάκα. αυτό. Δες φωτογραφία πάνω που έχει. Αυτό Δες ακριβώς, φωτογραφία. Πώς είναι η μούρη του. Συνήθως είναι μία φωτογραφία, Καρφώνεσαι. μία μπιλίτσα, ξέρω, μία φάση στο κέντρο, μία μπάλα που φαίνεται η φωτογραφία του ανθρώπου που έχει αυτό το προφίλ και από πίσω είναι η ελληνική σημαία. Η κλασική Εκεί είναι το στη κλασικό. γωνία το προφίλ, η φωτογραφία και η Όχι, υπόλοιπη είναι Είναι ελληνική αυτή σημαία. που είναι μισό-μισό fade με ηλιοβασίλεμα. Ναι, ή κάτι ήλιο ή τέτοια. Κάτι τέτοια τέλεια. Ή κάποιο πολύ Αυτά μικρό αυτά καράβι. έχουν πολύ περισσότερο ενδιαφέρον. For no reason. Έχει από πίσω ένα καράβι, ξέρω εγώ. Πώς κάνω. Μπορεί να είναι και απλό, άμα είναι Ανάλογα πώς φιλιρινικός. ταξιδιάρα ψυχής. Ή ακόμα καλύτερα, κάνα σκύλο, ξέρω εγώ, που έχει από πάνω φωτογραφία ελληνική σημαία, ξέρω εγώ. Για ποιο λόγο. Εκεί έχει πολύ ενδιαφέρον να δεις το προφίλ μετά, γιατί αυτός ο άνθρωπος δεν έχει ιδέα από τεχνολογία. Οπότε έχει ανοιχτό όλο το προφίλ του. Έχει σχολιάσει σε ό,τι εθνικιστικό υπάρχει και μπορείς Ναι, να αλλά- γελάσεις με την ησυχία σου. Εκεί όμως ξέρεις τι θα δεις, ρε παιδί μου. Το θέμα είναι να δεις από κάποιο αμφιλεγόμενο σχόλιο του προφίλ. Δεν είναι αμφιλεγόμενο το Ναι, να λέει και όλος από αυτό. κάτω ότι ναι, εντάξει, αλλά ο Παπαδόπουλος. Όχι ο Παπαδόπουλος. Πώς τον λέγανε. Αλλά ο Παπαδόπουλος έκανε δρόμους. Δεν είναι αμφιλεγόμενο αυτό. Όχι, δεν είναι αμφιλεγόμενο, είναι ξεκάθαρα Σωστό. αρνητικό. Αφού έκανε δρόμους, τι θέλετε. Ας πούμε τώρα ήμουν ένα προφίλ που είχα μπει και το είχα κράξει παντού. Είχα δει φωτογραφίες παλιές. Και το λέγανε Συγγνώμη. Δήμητρα και Παναγιώτης. Α, κάτσε, γιατί τώρα ήθελε να το πω. Κοινά προφίλ ζευγαριών. Παντού, κυρίως όμως στο Facebook συμβαίνει αυτό, γιατί εκεί είναι το boomer section. Έχω και εδώ ένσταση. Συγγνώμη, συμβαίνει ακόμα αυτό. Κι όμως συμβαίνει. Ναι, κι όμως. Είναι Είστε αυτό το οι άνθρωποι προφίλ. που θα έπρεπε να μιλάνε λιγότερο γι' αυτό. Γιατί μιλούσαμε με το προφίλ των Overthinkers στο Instagram και δεν ήξερα με ποιον μιλάω. Follow, παιδιά. Και να μας απαντούσε ο ένας κάνετε στον άλλον follow. κιόλας, Ναι, έτσι. αλλά δεν μας λένε, όντως απαντάμε ένας στον άλλον, αλλά δεν μας λένε Γιώργος Μαρία. Α, εντάξει, μπορώ να βάλω κι εγώ ένα Τώρα άλλο ακούγεται όνομα πιο ό,τι να λογικό. είναι. Αλλά σκέψτε, εμείς το κάναμε ας πούμε από ένα προφίλ page τώρα στο Instagram. Σκεφτείτε αυτοί που είναι όντως με ένα προφίλ. Του συμβαίνει άρα γι' αυτό δηλαδή. Εδώ θέλω να κάνω μια προσωπική μαρτυρία. Μία φίλη μου, δεν λέω ονόματα. Δήμητρα. Λένε όντως έτσι. Αν τη λένε έτσι, παίζω να πω άλλο όνομα για να μην καείς. Όχι. Τα πρώτα χρόνια που γνωριστήκαμε είχε κοινό προφίλ με το αγόρι της και πάντα διπλοσκεφτόμουν τι θα της γράψω γιατί ήξερα ότι θα το δει και το αγόρι. Ο Big Brother είναι εκεί και παρακολουθεί. Ναι, και δεν τον ήξερα καν, ξέρεις. Έχω Άβολο. εγώ στο μυαλό το δικό μου πάντως. Πιστεύω ότι σε αυτά τα προφίλ που είναι δύο άνθρωποι μαζί, συνήθως ο ένας το χρησιμοποιεί. Απλά ο άλλος δεν Ναι, ενδιαφέρεται. εντάξει. Οπότε συνήθως. Ναι, αλλά έχει πρόσβαση. Ναι, αλλά δεν θα νοιαστεί να κάτσει να μπει να δει Γενικά κάτι. ξέρω είναι εγώ τι. λίγο άρρωστο. Από την άποψη ότι ρε παιδί μου και στα ζευγάρια ξέρω εγώ. Τους φαντάζομαι να κυκλοφορούν πάντα χεράκι-χεράκι, να πηγαίνουν τουαλέτα μαζί, να πηγαίνουν ταξίδια μαζί, να βγαίνουν μόνο με παρέες που είναι και άλλα κοινά άτομα με ίδιο Άλλα κοινά προφίλ. ζευγάρια. Να βγαίνει ας πούμε. Να βγαίνει το προφίλ του Facebook Γιώργος ξέρω εγώ Κωνσταντίνα και μετά να βγαίνει το προφίλ Θανάσης και Χριστίνα ξέρω εγώ. Α, και να βγαίνουν μαζί, ξέρω, ζευγαράκι. Ναι, και μετά να λένε τι κάνεις Γιώργος Κωνσταντίνα και... δηλαδή να τους απευθύνονται. Και να είναι ο ένας καλά και όλος να λέει το είμαστε, ξέρω εγώ. Δηλαδή είναι τόσο άρρωστο. Θα μπορούσε να γίνει αυτό ή θα μπορούσε να είναι το άλλο. Ότι απαντάει, μιλάει το ένα ζευγάρι, λέει: ωραία, εμείς θα ρωτήσουμε τι κάνετε. Ωραία, της λέει ο άλλος, λέει: πες το εσύ. Λέει η κοπέλα: τι κάνετε. Και κάνουν μετά meeting οι άλλοι δύο και λένε: εσύ πώς είσαι σήμερα. Εντάξει, καλά, είχα πολλή δουλειά, αλλά κουράστηκα. Εγώ σήμερα καθόμουν, είχα άδεια, οπότε εγώ θα πω καλά. Ωραία, ας απαντήσουμε μια χαρά. Μια χαρά. Εσείς. Και θα γίνει μια συζήτηση με μικρά meeting. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, αλλά μετατρέπεται σε ταινία Λάνθιμου. Πού. Μην το πάρεις αυτό το σενάριο. Λοιπόν, copyrights, πώς μπορούμε να το κατοχυρώσουμε νομικά. Το είπα εγώ μόλις, μην μου το κλέψει κανείς. Γράψτε κάπου την ιδέα και θα επεκτείνουμε το σενάριο. Εμένα μου άρεσε αυτό πάντως. Και να σου πω, θα είναι και τύπου σαν Siamese, ας πούμε, θα είναι κάποιος ενωμένος. Θα τους ενώνει, θα έχουν ένα κινητό που θα τους ενώνει. Θα κρατάνε και οι δύο το ένα κινητό. Εντάξει, ας μην δώσουμε παραπάνω. Παρακαλώ, ας το κρατήσουμε για τη δικιά μας ταινία τρόμου, γιατί μόνο τρόμου θα μπορούσε να... Τα ζευγάρια ξαναχτυπούν, επιστρέφουν. Εντάξει, αυτό είναι τραγικό από την άποψη της ατομικότητας, ρε παιδί μου. Δηλαδή, τι φάση, ξέρω εγώ, δεν έχετε διαφορετικά γούστα σε τίποτα, δεν έχετε Εντάξει, άτομα... κοίτα, δεν ισχύει αυτό που λες, γιατί μπορεί να ακολουθούν, ξέρω εγώ,
εντάξει, στερεοτυπικό τώρα μπάλα, ξέρω εγώ, να ακολουθεί το Παναθηναϊκό ένας και άλλο να ακολουθεί τη. Ναι, αλλά πες ότι θες να στείλεις ένα μήνυμα, ρε παιδί μου, στη μάνα σου. Και είναι σε το Viber, ρε φίλε, και εσύ. Δεν ξέρω γιατί σου υπερασπίζομαι εγώ τώρα. Αλλά. Εντάξει. Δίνω πως έχεις κανένα προφίλ έτσι. Όχι, κοινό. Δεν έχω κανένα κοινό προφίλ, μόνος μου. Φουφ, ευτυχώς, εντάξει. Καθαρός. Μπορεί όμως να είχε, ξέρεις, μέχρι πρόπεση. Απλά μετά άνοιξε TikTok. Άνοιξε TikTok και. Όχι, το άφησα επίτηδες για στο να. TikTok απαγορεύεται. Να έχει δύο άτομα το ίδιο. Όχι, δεν έχω διά, μην το αφήσουμε να αιωρείται. Ξέρω εγώ. Δεν πειράζει. Αφήνουμε να υποθέτουν πράγματα για μας. Ποιος ξέρει. Θα σας πάρω τώρα από εκεί και θα σας πω σε ένα άλλο που όταν το βλέπω λέω τραγικό. Έχω ανοίξει τώρα το κουτάκι του κραξίματος. Κοντεύω να τελειώσουμε, παιδιά. Χαλαρώστε, πιείτε τον καφέ σας, το χυμό σας. Τα ψεύτικα προφίλ, όχι ψεύτικα προφίλ, τα αληθινά μάλλον προφίλ που έχουν ψεύτικους followers. Για ποιο λόγο να το κάνεις αυτό? Γιατί θες να είσαι influencer για να παίρνει λεφτά. Εγώ θέλω να ρωτήσω σε ποια προφίλ αναφέρεσαι, γιατί δεν νομίζω ότι ακολουθώ κάποιον. Βασικά, εντάξει. Δεν νομίζεις. Ναι, γιατί δεν ξέρεις βασικά. Ναι, γιατί δεν είναι ότι μπαίνω και στα προφίλ του κόσμου και κοιτάω συνέχεια τους followers. Και επίσης, για να καταλάβεις ότι είναι ψεύτικοι followers, πρέπει όντως να πατήσεις πάνω. Όχι, αυτό είναι ψέμα. Γιατί? Γιατί μπορείς να δεις ότι. Απλά θα μπεις στο προφίλ και θα δεις ότι ο άλλος έχει 10.000 κόσμο να ακολουθεί και παίρνει 7 like. Αυτά τα προφίλ δεν χρειάζεται να τα ακολουθείς γιατί συνήθως είναι public. Και μπαίνεις μέσα, ξέρω εγώ, και παίζουν στους 10 με 20.000 followers. Γιατί για να βάλουν παραπάνω είναι πολλά τα λεφτά. Οπότε είναι αυτά τα προφίλ που παίζουν πάντα στους 10 με 20. Και άμα δεις από κάτω δεν υπάρχουν σχόλια ή υπάρχουν fake σχόλια τύπου nice. Τύπου good photo. Καλά, εγώ πολλές φορές σχολιάζω στο Instagram σαν να είμαι μποτάκι, ξέρω. Δηλαδή πάω και ανεβάζω. Πραγματικά δεν έχω τι να πω ακριβώς. Όταν δω μια φωτογραφία που μου αρέσει, μπορώ να πάω να βάλω φωτιές, ξέρω. Το οποίο είναι στάνταρ τακτική σε κάποιον που έχει μποτάκι. Αλλά στέλνει αυτά που είναι όντως bots, που στέλνει send photo here for collab, τέτοια γράφεις. Θα μπορούσα. Δεν γράφω τέτοια. Αλλά όντως, εντάξει, τι να πάω τώρα να σχολιάσω. Έχω τον αγαπημένο μου φωτογράφο που τον ακολουθώ στο Instagram. Να πάω να σχολιάσω wow, what a great photo. Να, ορίστε. Εδώ. Κάνετε like ή σχόλια σε τύπου προφίλ με πάρα πολλούς followers, διασύμων, ας πούμε, εισαγωγικά. Εγώ ποτέ το θεωρώ, ειλικρινά το θεωρώ, το πιο χαζό πράγμα στον κόσμο, γιατί να κάνεις like στον influencer. Θέλω να πω, δεν καταλαβαίνω. Ένιωσα μεγάλη προσβολή. Εντάξει, όχι. Ούτε εγώ το κάνω. Γενικά δεν σχολιάζω πουθενά. Πριν λίγο είπε ότι σχολιάζει φωτιές. Αυτό πήγα να πω. Αλλά σχολιάζω εκεί που θα δω, δηλαδή τώρα, αν δω τον αγαπημένο μου φωτογράφο, αν δω τον αγαπημένο μου rapper και έχει ανεβάσει κάτι. Φανταστικό. Έχει ανεβάσει τώρα, ναι, έχει πάει στα Oscar, ξέρω εγώ, και έχει ανεβάσει το κόκκινο χαλί. Θα πάω να βάλω φωτιές, εκείνη τη στιγμή χρειάζεται τον Ντίνα το κουκάκι να του σχολιάσει φωτιές. Αλήθεια, πες μου. Εντάξει, οι δικές μου φωτιές μπορούν να του δώσουν. Δεν το κάνει για αυτό. Το κάνει και για τον ίδιο. Δηλαδή. Ναι, ότι εγώ να δηλώσει το συνένα. Ναι, σχολίασα. Στήριξα αυτό που έκανες. Μπράβο, ξέρω εγώ. Το win θα είναι να σου απαντήσει, ξέρω εγώ. Ισχύει. Μπορεί και να συμβεί κάποια στιγμή. Λοιπόν, εδώ να πούμε ότι μου έχει απαντήσει μία φορά, με έχει κάνει και follow back μία φορά ο αγαπημένος μου YouTuber. Τι λες τώρα. Casey Neistat. Οκ. Ο οποίος, εντάξει, οκ. Σε έκανε και follow. Αφού ακούστηκε, ναι, με έκανε και follow. Αφού ακούστηκε όλο αυτό. Αφού ακούστηκε όλο αυτό πάρα πολύ καλό, θα πω τώρα ότι ήταν σε μια εφαρμογή που ό,τι είχε ξεκινήσει, οπότε δεν υπήρχε και πολλοί κόσμος. Κάποιοι μπορεί να ξέρουν. Ήταν η δική του εφαρμογή και ήμουν ο πρώτος που μπήκε. Λεγόταν Vero η εφαρμογή. Είναι ακόμα, είναι γνωστή. Αυτό που είχε γίνει για λίγο alternative Instagram. Ναι. Και ξαναέγινε κάποια στιγμή τώρα πρόσφατα ένα μπαμ. Αλλά ποτέ δεν έχει πιάσει. Να πω ότι και εγώ είχα γίνει κάποια στιγμή μέλος και μου άρεσε. Είναι πολύ καλό η εφαρμογή. Είναι πολύ καλό πράγμα. Social media χωρίς κόσμο. Δεν χρειάζεται να κάνει κάτι. Social. Πραγματικά. Τέλος πάντων, εκεί με είχε κάνει follow, οπότε δεν είναι κάποιο τεράστιο επίτευγμα, ξέρω εγώ. Ναι, okay. Και μετά από λίγο, νομίζω βγήκε και από την εφαρμογή γενικότερα, οπότε δεν με κάνει ακόμα follow ή κάτι. Οπότε λίγο sad ιστορία εν τέλει. Δεν ξέρω γιατί την είπα. Εντάξει. Άμα την ξαναπείς, να μείνεις εκεί που λες, ακολούθησε χωρίς να αναφέρεις πού και πώς. Εντάξει, όχι, ρε φίλε. Εδώ θα δείξουμε την πραγματική πλευρά των social media. Έτσι, γι' αυτό ήρθα. Κοίταξε. Γενικά, για να πούμε όντως για την πραγματική, έχει και πολλά θετικά. Τα social media, ας πούμε, έχουν
πέρα από όλα αυτά τα τραγικά προφίλ που θα δεις, ψεύτικα follows και άλλα τέτοια, είναι και υπάρχουν όντως προφίλ που μπορεί να είναι πολύ, να έχουν αστεία βίντεο ή να είναι, εγώ ας πούμε ακολουθώ πολλούς μουσικούς, όχι πολύ μεγάλους ελληνικούς ρε παιδί μου, που έχουν, που παίζουν μεταξύ 10-100.000 followers, που είναι ναι μεν 10-100.000. Ναι, ρε παιδί μου, μπορεί να έχουν 40 ή 60 ή 80. Εντάξει, του λες αρκετά μεγάλους καλλιτέχνες. Αυτά είναι πολύ μεγάλοι καλλιτέχνες συγκριτικά, με έναν τη περιοχή, ας πούμε. Αλλά δεν είναι, και ο Kanye West που. Εντάξει, ναι, το διχείριζε το ατζέντη του, θα μπει να δει το προφίλ του κάποιο που έχει 20.000 followers ή 40. Δεν είναι ότι είναι πλέον ένα επαγγελματικό προφίλ, συνήθως, έτσι. Οπότε εκεί θα πάω να κάνω και κάνα σχόλιο, Ότι νιώθω ότι όντως μπορεί να φτάσει στα μάτια του. Άμα έχει δηλαδή από κάτω 30 σχόλια, θα κάτσεις να τα δεις. Άμα έχεις 3.500, μάλλον δεν τα δεις. Κάτσε, φίλε, τώρα που είπες αυτό όμως. Και εγώ γιατί φάνηκα βλάκας πριν. Και εγώ σε ανθρώπους που έχουν τόσους 10-30.000 followers, 40.000 followers μέχρι εκεί. Δηλαδή, μπορεί τις φωτιές να τις δουν. Ναι, και θα έχουν πολύ νόημα αυτές τις φωτιές. Τουλάχιστον γράψε κάτι από την καρδιά σου, Ντίμιο. Εντάξει, μου φαίνεται πολύ cringe να κάτσω να γράψω. Wow. Hello from Greece. Hello from Greece. Όχι, εντάξει, προφανώς. Ναι, αυτό θα είναι πιο χρήσιμο να πει όλος. Κάτσε να πάω στην Ελλάδα να κάνω μια συναυλία. Αφήνω και εγώ καμιά φορά σε, σε καλλιτέχνες άκυρους που δεν έχουν καμία σχέση με τη χώρα και είναι από αλλού. Αφήνω καμιά φορά σημάδι χώρας τύπου άμα θες να έρθεις να κάνεις συναυλία στο εξωτερικό. Έχεις έναν φαν εδώ. Έχεις ένα άτομο στη συναυλία που θα έρθει να φωνάζει από κάτω. Θα πεις στο μάνατζερ του, ο Γιωργάκης από την Ελλάδα. Ζήτησε να πάμε. Κοίτα, περνάς από 90 μηνύματα, αφήνεις ένα τώρα, ένα σε 3 μήνες. Οπότε το δει, δεν θυμάται ποιος ήταν ο φαν. Θα πει Greece. Πάλι Greece, Είχα ξαναδεί κάποια στιγμή Greece. Μήπως να πάμε. Ή μπορείς να φτιάξεις πολλά ψεύτικα προφίλ και να πηγαίνεις να σχολιάζεις. Ότι come to Greece, come to Greece. Ή να κάνεις ψεύτικα σχόλια από κάτω τύπου come to Greece και να λέει από κάτω. Ναι, σε περιμένουμε 6.000. Όχι, μη σχολιάζεις τα ελληνικά, δεν ξέρει. Όχι, ρε, είναι σαν τους Πορτογάλους που ποτέ δεν γράφουν. Γράφουν τα δικά τους. Δεν γράφουν ποτέ αγγλικά. Όταν βλέπεις πορτογαλικά από κάτω, είναι στη δικιά του συζήτηση. Πολλές εθνικότητες το κάνουν. Ναι, όντως. Και οι Γάλλοι το κάνουν πολύ. Παρ' όλα αυτά, αυτό που έλεγες με η καλή χρήση ισχύει και χωρίς να θέλω να πενευτώ, αυτό προσπαθώ να κάνω. Έχει κάνει πολύ καλή χρήση ο Ντίνος. Δηλαδή, προσπαθώ να έχω ανθρώπους που θα με κάνουν inspire να προχωρήσω, αυτό που κάνω τέλος πάντων. Ναι, ρε παιδί μου, μπορείς να το κάνεις και φαν δηλαδή. Είναι αυτοί που όντως έχουν χειριστεί πολύ κακά το ποιους ακολουθούν και τι κάνουν κτλ. Αλλά είναι και αυτοί που περνάνε ωραία, θεωρώ. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι αυτά που ακολουθώ με κάνουν να περνάω καλά. Δηλαδή. Και αυτό δεν είναι το νόημα εν τέλει. Ναι, αλλά δεν είναι μόνο ψυχαγωγία. Εγώ έχω μάθει πάρα πολλά πράγματα από τα πάντα. Ας πούμε, από εκπαίδευση σκύλων, ας πούμε, που ακολουθώ άπειρα προφίλ τώρα που έχω πάθει αιμονή. Μαθαίνω full πράγματα. Μαθαίνω πάρα πολλά καινούργια μέρη, μαγαζιά, events. Καλά, εγώ μαθαίνω πάρα πολλές συνταγές. Που είναι το χειρότερο. Και συνταγές. Έχω πάρα πολλά στα αποθηκευμένα μου συνταγές. Υπερβολικά πάρα πολλά. Δηλαδή, αν φτιάξω κάποια στιγμή ό,τι έχω αποθηκεύσει. Ναι. Θα πεθάνω από φαγητό, θα πεθάνω από. Θα γίνω υπέρβαρος. Βέβαια, εγώ έχω αποκτήσει και skills που δεν θα χρησιμοποιηθούν ποτέ πουθενά, ρε παιδί μου. Ας πούμε, μπορώ να φτιάξω ένα χειροποίητο παπούτσι. Μπορεί να το κάνετε. Συγγνώμη, αυτό το skill το απέκτησες βλέποντας ένα βίντεο. Δεν έχετε δει αυτά τα βίντεο που κάνουν ακραία πράγματα, ρε παιδί μου. Τύπου τι μπορείς να κάνεις με μια κάλτσα, ξέρω εγώ, και φτιάχνει παιχνίδια για παιδιά. Λοιπόν, κοίτα. Σε αυτό που λέμε να μάθουμε καλά πράγματα, εγώ έχω μάθει να φτιάχνω τη βαλίτσα μου όσο πιο κι εγώ. Καλά γίνεται για να μην αλήθεια, έχω να σας μάθω έναν κόλπο πώς να διπλώνετε την μπλούζα σας με 2 βήματα. Ναι, αλλά χωράς τη βαλίτσα μου. Πιάνεις την μπλούζα από 2 συγκεκριμένα σημεία και κάνεις ένα flap-flap και έγινε. Flap-flap. Κοίτα, έχει τύχει να το δω αυτό το βίντεο μπορεί και 4 φορές και κάθε φορά έχει τύχει να είμαι ξαπλωμένος στον καναπέ. Οπότε δεν θα σηκωθώ να πάω να το δοκιμάσω. Και δεν μου γίνεται ποτέ. Όχι, εγώ. Practice, ώστε να το θυμάμαι μετά και να το κάνω. Μετά την 8η φορά που το είχα πετύχει κάπου, λέω ήρθε η ώρα, Γιώργο, να πας να το μάθεις. Αφού είναι χρήσιμο, το ξέρεις. Το χρειάζεσαι. Εντάξει, που και που είναι πάρα πολλά αυτά χρήστα που δεν θα τα χρησιμοποιήσει ποτέ. Ας πούμε, πώς να χτίσεις ένα σπίτι από άμμο, το έχετε δει αυτά. Γιατί λέτε ακραία πράγματα. Θέλω να πω ότι είναι χρήσιμο και σε πιο πρακτικά. Τύπου ξέρω κόσμο που έχει βρει δουλειά από διαφήμιση στο Instagram. Εγώ βρήκα δουλειά από story. Τέλειο. Νάτος. Ναι, είναι αλήθεια.
Εγώ σίγουρα όχι, δεν είμαι τόσο τυχερή. Όχι, γενικά ρε παιδί μου βοηθάει full την επικοινωνία. Την προβολή επίσης μπορείς να προβάλλεις τον εαυτό σου, τη δουλειά σου. Δηλαδή θεωρώ ότι εκεί που πραγματικά κάνει μεγάλο καλό είναι σε αυτούς που θέλουν να διαφημίσουν επιχειρηματικά κάτι και πιο ερασιτεχνικά, που δεν υπήρχε άλλος τρόπος παλιά να αποκτήσεις οποιοδήποτε βήμα. Λέμε και τώρα ότι έχει κορεστεί πολύ αυτός ο τομέας και πάρα πολλοί πλέον διαφημίζονται και κάνουν κτλ. Αλλά παλιά ήσουν, ας πούμε, φωτογράφος. Τι θα έκανες παλιά, δηλαδή? Θα έστελνες καμία φωτογραφία σου σε τέτοια, θα έκανες καμία έκθεση που θα τη χρηματοδοτούσες εσύ σε κάποιο αυτό, φόρο. και μετά θα έπαιζες με περιοδικά και εφημερίδες. Ναι, αλλά σκέψου, θα σε έβλεπε, ξέρω εγώ, ένα ελάχιστο ποσοστό της περιοχής σου που προσέγγισες, ενώ τώρα μπορεί να το δει ένας άκυρος στην Αμερική και να σου πει τι γαμάτι φωτό, ξέρω εγώ. Ναι, ισχύει. Δηλαδή, αποκτάει ένα άλλο. Αποκτάει τελείως άλλη κλίμακα. Άμα σου κάτσει ειδικά κιόλας και το κάνεις και σωστά. Ναι, εντάξει, εννοείται. Δηλαδή, άμα τύχει και ικανότητα πετύχει, μπορείς να κάνεις πολύ ωραία πράγματα. Γιατί γυρίσαμε σε positive τώρα, τέτοιο, δεν κατάλαβα. Πάμε λίγο να κράξουμε. Και εγώ ήθελα να πω ότι επίσης βοηθάει και αυτούς που θέλουν απλά να παρακολουθούν κόσμο. Εγώ το πήγαινα πάντως κάπου, αλλά ας πούμε για αυτούς που παρακολουθούν κόσμο. Ας το κόψουμε. Ναι, γιατί πολύ ποιοτικά μας το πήγες. Όχι, θα επιστρέψω ξανά. Ας πούμε όμως για αυτό που λες. Ναι, δεν είναι αυτά τα προφίλ που δεν ανεβάζουν ποτέ τίποτα. Δεν έχουν ανεβάσει ποτέ stories. Έχουν ένα post ή δύο, προφανώς χωρίς τη μούρη τους, κάτι πολύ αφηρημένο. Και απλά βλέπεις ότι βλέπουν όλα σου τα stories. Μπορεί να μην σου κάνουν like ποτέ, αλλά βλέπουν πάντα όλα σου τα stories. Δηλαδή, αν κοιτάξεις καμιά φορά ποιος βλέπει τα stories σου, έχει τύχει να δω άτομα που δεν ήξερα καν ότι τους ακολουθώ και με ακολουθούν. Αυτό είναι κάπως τρομακτικό καμιά φορά, γιατί λες, ξέρεις τι είναι άνισο. Γιατί εσύ δεν ξέρεις τίποτα για αυτό το άτομο και τι κάνει στη ζωή του και αυτός ξέρει τα πάντα για σένα. Τώρα να ξέρεις, πέφτεις σε παράδοξα, γιατί είπες πριν ότι ακολουθείς μόνο άτομο που ξέρεις. Όχι, εννοώ ότι ακολουθεί, όχι να ακολουθούν. Όχι, και με ακολουθούν. Ναι. Τους ξέρω, αλλά τύπου δεν θυμόμουν καν ότι τους ακολουθώ, επειδή δεν ανεβάζουν τίποτα. Κατάλαβες. Τους είχες γνωρίσει το 2017. Όχι, μπορεί να είναι πάλι μου συμμαθητές, ρε παιδί μου, ή κάτι. Καλά, έχω και πολλούς φίλους που δεν ανεβάζουν, αλλά εντάξει, αυτοί δεν με πειράζει. Τι φλεξάρεις τώρα ότι έχεις φίλους, δεν κατάλαβα. Τι. Από πού ήρθε αυτό? Έχει και πολλούς φίλους. Όχι, είπα, έχω και πολλούς φίλους που δεν ανεβάζουν. Εντάξει, με διακόπτεις, ακούς τι λέω. Θα μπορούσαν δηλαδή και να μην υπάρχουν απλά. Κοίτα, στο μυαλό του δεν υπάρχουν. Έχω πολλούς φίλους που είναι ψεύτικα προφίλ που έχω φτιάξει εγώ. Πάντως, για να κάνω το δικηγόρο του διαβόλου, παλιά ήμουν στο προφίλ που δεν είχε καθόλου posts. Γιατί ρε παιδί μου είχα ανοίξει Instagram, το χρησιμοποιούσα απλά για να βλέπω φίλους μου και πράγματα που ανεβάζαν ίσως με μένα κτλ. Και έκανα να ανεβάσω post, ξέρω εγώ, πρώτη φορά μπορεί να είχα 2 χρόνια και Instagram και μετά να ανέβασα πρώτη φορά κάτι. Η αλήθεια είναι ότι εσύ είσαι από αυτούς που δεν ανεβάζουν ποτέ. Ο Γιώργος ή θα ανεβάσει σε μία μέρα 15 stories από το ταξίδι του, ή θα ανεβάσει για 6 μήνες. Εντάξει, ανεβάζω ένα stories, ξέρω που και που, κάτι άκυρο. Μπορεί να έχω ακούσει ένα ωραίο τραγούδι, ξέρω, ή να τράβηξα μια φωτογραφία άκυρη, ξέρω. Να μου έρθει δηλαδή μια έμπνευση τελείως ό,τι να είναι και να ανεβάσω κάτι. Αλλά δεν μπορώ να κάνω αυτό το μαγχώνει, δηλαδή να το σκέφτομαι ότι θα κάνω συστηματικά κάποιο post ή κάτι τέτοιο. Τι ανεβάζετε, τι πιστεύετε ότι είναι worthy να ανέβει σε story? Ωραία, να δηλαδή, πω. Τι είναι καλό story. Ναι, πες. Και τι θα αποφύγετε να ανεβάσετε κιόλας? Ωραία, εγώ θα πω ότι ανεβάζω, γιατί αυτά μου αρέσει να βλέπω κιόλας. Ανεβάζω μουσική, που εντάξει, εδώ θα το πω. Τα περισσότερα stories που βλέπω που ανεβάζουν, ας πούμε, μουσική από το Spotify, δεν πατάω να το ακούσω. Προφανώς, αυτό ήθελα να πω ακριβώς. Εκτός αν μου φανεί κάτι ενδιαφέρον. Είναι μόνο αν πετύχει τον άλλον και το έχει ακούσει κι αυτός. Και πει, ακούμε το ίδιο, ξέρω. Ας δεν θα πούμε κάτσω το να κάνω το δει. αυτό, γιατί θα με ενδιέφερε να το έχει ακούσει κάποιος άλλος και να πει «Wow, γαμάδο» και να του πω «Ναι ρε παιδί μου είναι». Πόσες φορές έχει γίνει αυτό όμως? Ο Γιώργος το ανεβάζει για την αποδοχή. Τι εννοείς? Πόσες φορές έχει τύχει να ανεβάσει τραγούδια για να σου απαντήσει ο άλλος ότι αρκετές. Τι κομματάρα, όντως. Όχι να απαντήσει, ξέρεις, να κάνει like. Εντάξει, ναι, τώρα έχουμε βρει και το like στα stories και το έχουμε δει τώρα. Εντάξει, το να σου στείλει άλλο μήνυμα να σου απαντήσει. Πολύ ωραίο αυτό το τραγούδι. No effort να κάνει like. Εγώ όταν βλέπω ωραίο τραγούδι πάντως κάνω το χαμηλό επίπεδο, το μ' αρέσει, είναι ok τραγούδι. Είναι reaction.
το υψηλό επίπεδου θαυμασμός για αυτό το κομμάτι είναι σε φάση πω τι έβαλες τώρα κομματά. Δεν είναι DJ. Το λες και το ακούεις στο ράδιο. Όχι, αλλά τύπου ενθουσιάζομαι ρε παιδί μου, δεν ξέρω. Τι βρίσκω. Κάπου εδώ θέλω να πω ότι μόνο like μου κάνεις, ποτέ δεν μου έχεις πει πω από την κομματάρα. Ανέβασες και σε ένα καλό Μάλλον δεν κομμάτι. είναι πολύ τα κομμάτια. Εν τω μεταξύ πρέπει να είστε οι 2 από τους 4 που μου κάνουν like στα τραγούδια που ανεβάζω. Μπορεί να είναι καλό τραγούδι. Μάλλον όλοι ακούμε πολύ ωραία τραγούδια. Έχουμε όλοι κοινά γούστα εδώ. Ναι, όχι, ανεβάζω μουσική. Ανεβάζω την Ήρμα, γιατί θα μ' άρεσε, Προφανώς. αρέσει full να βλέπω stories με σκυλιά. Ανεβάζω αστεία πράγματα ή που τουλάχιστον εγώ τα Πιστεύεις θεωρώ είναι αστεία. Ναι. Να σου πω κάτι, συνήθως ο κόσμος γελάει. Όχι εσύ που σε ξυνιόλει. Πού το ξέρεις τι γελάει. Μου κάνει like. Μου κάνουν κάνουν reaction. χαχά. Ναι, ακριβώς. Ανεβάζω ωραία τοπία. Τι άλλο ανεβάζω? Δεν ξέρω, σε έχω κάνει mute. Σωστός. Ωραία. Τέτοια. Και τέτοια μου αρέσει να βλέπω. Μ' αρέσει να βλέπω, ρε παιδί μου, να ανεβάσει άλλο από ένα μέρος με ωραίο φαΐ. Θα πάω μετά, σίγουρα θα πάω. Α, οκ. Ή από ένα ενδιαφέρον μπαρ, ας πούμε, που έχει ωραίο χώρο και τέτοια. Αυτά μου αρέσουν. Και μπορεί να τα ανεβάσω κι εγώ. Αλλά εγώ κάνω και επουσίες καμιά φορά. Τα ανεβάζω χωρίς τοποθεσία. Για να αναγκαστούν να με ρωτήσουν άμα τους ενδιαφέρει. Αυτοί που Έτσι. πραγματικά τους άρεσε θα με ρωτήσουν. Ναι. Και εκνευρίζομαι. Το αστείο είναι ότι εκνευρίζομαι εγώ όταν ανεβάζουν ωραία μέρη χωρίς τοποθεσία. Γιατί αναγκάζομαι εγώ να ρωτήσω μετά. Είναι αυτός ο άνθρωπος που τα ανεβάζει όλα έτσι. Καλά, περίμενε, Όχι, γιατί άλλο. εσείς μπαίνετε. Εντάξει, εγώ γενικά δεν μπαίνω στη διαδικασία να κάτσω να πιάσω κουβέντα. Δεν ξέρω, ακούμπι μου. Τι εννοείς? Ακούστηκες. Φουλ κακός άνθρωπος. Ναι. Δεν ακολουθώ ανθρώπους που μπορεί να ξέρω. Δεν τους απαντάω. Είμαι ο χειρότερος άνθρωπος αυτή τη στιγμή. Τι είναι να πιέσεις κουβέντα? Ενώ ότι και τραγούδι να ανεβάσεις που θα μ' αρέσει, δεν θα κάτσω να σου πω τι Άρα κομμάτι για έβαλες. σένα Ή εφευρέθηκε το like και που το κράζεις. τοποθεσία να ανεβάσεις και μέρος να ανεβάσεις που να είναι ωραίο. Πάλι θα το σκεφτώ να μπω στη διαδικασία να σε ρωτήσω. Χωρίς να έχεις βάλει τοποθεσία. Α, Ότι εντάξει, κοίτα. κράτο για τον εαυτό σου, δεν με νοιάζει. Αν σε ένοιαζε να μάθουμε, θα το ανέβαζες. Πάντως, εγώ σε αυτά τα Πες να ακούω μικρά. ο πιο κακός άνθρωπος αυτή τη στιγμή. Όχι, εντάξει. Δεν ακούγεσαι τόσο πολύ. Είσαι χειρότερος, ξέρω. Σε αυτά τα μικρά αθώα stories που δεν έχουν ιδιαίτερο σκοπό, εγώ μ' αρέσει γιατί δίνουν κάποια points ρε παιδί μου, δηλαδή, για τον άλλον. Δηλαδή, δίνω συν ένα βαθμό στη Μαρία για τη μουσική που ακούει, ξέρω εγώ. Κατάλαβες, μπαίνει Ισχύει. σε μια Καλό λίστα τέτοιο. συμπάθειας, κάπως έτσι, πώς θα το πω. Φεύγει κάνει ένα βήμα πίσω από το να την κάνω unfollow. Δηλαδή, Τουλάχιστον στο ανεβάσεις και τσάκ, δύο με κομμάτια κάτι ωραία ωραία. τραγούδια στο τσάκ γλίτωσε το μήνυμα τη Μαρία. Με νύχια και με δόντια τους κρατάω. Λοιπόν, σήμερα θα ανεβάσω news, μπας και το δούνε και δεν με κάνουν unfollow βασικά. Όχι, να ανεβάζει όλα τα είδη, ξέρεις, ένα κάθε τόσο για να κρατάει. Εδώ σας έχω ερώτηση. Έχετε ανεβάσει τώρα ρε γαμώτο, ο Ντίνος που ανεβάζει μόνο τα επαγγελματικά του και τις ωραίες φωτογραφίες. Δεν μπορεί να απαντήσει αυτό γιατί δεν το κάνει. Να Πες. κάνουμε και να πούμε και το όνομα μετά, να με ακολουθήσουν τα παιδιά, έτσι. Μην το αφήσουμε έτσι. Ναι, θα σου κάνουμε tag. Αλλά εγώ ήθελα να πω, ανεβάζετε ποτέ. Ωραία, μπορείτε να πείτε όχι από προσωπική εμπειρία, μπορείτε να το κάνει κάποιο φίλο σας. Εντάξει, το είχα χωριό. και Instagram πιο παλιά που εννοώ και προσωπικό προφίλ. Ωραία, πριν το κάνω γίνεις μόνο. επαγγελματίας φωτογράφος. Ακριβώς. Ναι, αν ανεβάζετε ποτέ stories με κάποιο πολύ συγκεκριμένο σκοπό. Α, για να το δει συγκεκριμένο άτομο, ξέρω εγώ. Ναι. Ας πούμε, εσύ το είπες κι εγώ. Κοίτα, Ναι. εγώ γενικά το έκραζα αυτό. Αλλά πλέον ανεβάζει όλο quote από το δεγαμιό, δεν ξέρω. Μη φύγεις. Εντάξει. Έλα πίσω. Τώρα. Αγκάλιασέ με. Για πάντα. Έχω ανεβάσει τέτοια. Ας πούμε μπορεί να ανεβάσω πολύ διακριτικά βέβαια, έτσι δεν θα γράψω αυτά τα κρύβερα. Γράψεις, Γερενάκι, αυτό για σένα. Υπάρχει τρόπος να την κάνεις tag χωρίς να φαίνεται ότι έχεις κάνει tag. Και να πεις μετά ότι ξέρεις, αυτό έγινε μόνο του, εγώ δεν έκανα τίποτα. Δεν έβαλα τίποτα. Κατά λάθος έγινε. Πού βλέπεις το όνομά σου. Ή να βάλεις το αρχικό γράμμα, ξέρεις. Το έχω δει αυτό, να ξέρετε. Αλήθεια τώρα. Έχω δει story που έχει βάλει κάτι δραματικό quote και από κάτω ένα κάπα σκέτο. Τύπου, για σένα το λέω. Όχι ρε, μήπως ήταν. Γενικά, δεν ξέρω, πού το έδεσαι αυτό, πόσο καιρό πριν. Δεν ξέρω, Γιατί πάει πολύ καιρός, δεν είναι υπήρχε θερινό. ένα διάστημα που ήταν στη μόδα να λες κάπα, ξέρω εγώ. Α, είναι... Δηλαδή, Α, οκ, όχι, κάπα. Κατάλαβα. Τελεία. Όχι ρε, όχι, δεν λέω τότε.
Αλλά και δεν ήταν κάπα, το είπα τυχαία, δεν το σκέφτηκα. Εντάξει. Δεν ήταν συγκεκριμένο παράδειγμα. Όχι. Αλλά γενικά το έχω κάνει πολύ υποσυνείδητα. Τύπου έχω βάλει μια τοποθεσία. Κάτι τέτοια. Ψέματα. Όχι, έχω βάλει. Εννοώ Συνειδητά, υποσυνείδητα. Υποσυνείδητα για τον άλλο, για μένα. Εγώ το κάνω συνειδητά. Ο άλλος θα λάβει το μήνυμα υποσυνείδητα. Ότι... Ναι, ήρθα στο μαγαζί που βγαίναμε μαζί και έβγαλα και φωτογραφία με tag για να δεις τι είναι αυτό το μαγαζί, αλλά το έκανε υποσυνείδητα, δεν το καταλάβεις. Μία περίπτωση που θυμάμαι είναι ότι είχα ρίξει ένα άκυρο και για να το. Όχι, και για να το δει ότι. Και πήγα από το σπίτι της. ότι υπήρχε λόγος που έριξα στο άκυρο τέλος πάντων. Και για να μην νομίζω ότι απλά την κορόιδεψα, ξέρω εγώ, και ότι δεν ήθελα να βγω ή κάτι τέτοιο, έκανα αναγκαστικά ένα stories για να φανεί ότι. Ότι είπες στο νοσοκομείο με τη γιαγιά μου. Έβγαλα κυριολεκτικά ένα νεκρό. Είχα πει ότι είχα πάει στη κηδεία. Εδώ με το γιατρό της γιαγιάς μου. Στο cut. Selfie, ξέρεις, στην εντατική. Μόλις βγήκαν εξετάσεις. Όχι, ρε παιδί μου. Είχα πει ότι θα πάω εκεί για αυτό. Και follow story. Επειδή πολλοί με ρωτάτε για το τι κάνει η γιαγιά μου. Η γιαγιά μου είναι μια χαρά. Ναι, αλλά είναι ακόμα στο νοσοκομείο, δεν έχει πάει εξιτήριο. Εσύ Δήμητρα που σου ρίξα άκυρο, να το εξιτήριο. Έχω ακούσει και μια ιστορία. Λοιπόν, και είχα βάλει μια τοποθεσία τότε τέλος πάντων για να δει ότι όντως βγήκα και ότι δεν είπα ψέματα ότι βγήκα και ότι πήγα σε εκείνο το μέρος που είχα πει ότι θα πήγαινα, ρε παιδί μου. Έχεις τώρα την τέτοια ότι αυτό μπορεί να το ακούσει τώρα. Και να πει, όχι, γι' αυτό ανέβασε τώρα. Ρε, δεν ήταν κακό, δηλαδή δεν έκανα κάτι κακό. Είπα ότι θα πάω εκεί και απλά για να νιώσω εκεί. πιο καλά εγώ ότι έχω αποδείξει ότι ήμουν εκεί, το έβαλα story. Ωραία, αυτό είχε συγκεκριμένο point και εντάξει, αυτό δεν σήκωνε απάντηση από το άλλο άτομο, ούτε περίμενε κάτι τέτοιο. Ναι, ισχύει. Έχεις ανεβάσει κάτι που να στόχευε στο να σου στείλει κάποιο. Ας πούμε να μου αρέσει μία που κάνει πασία και ξαφνικά αύριο να αρχίσω να ανεβάζω ένα άλογο. Και να λέω, αχ, τι ωραία άλογα. Μακάρι να είχα κάνει πασία. Μία μέρα που την ακολουθείς. Όχι, είναι λίγο, δεν ξέρω, δεν το έχω κάνει. Δεν λέω προφανώς να έχεις ανεβάσει κάτι τόσο σαφές. Κατάλαβες τι εννοώ. Αφού είπες στην αρχή ότι έχεις κάνει. Αυτό εννοούσα ότι το έχω κάνει. Δεν εννοούσα ότι. Ρε παιδί μου. Κοίτα, εγώ πιστεύω ότι για να φτάσει στο σημείο να ανεβάσεις κάτι τόσο συγκεκριμένο που να περιμένεις και απάντηση, ο άνθρωπος που θα το κάνει αυτό θα είναι αυτός που θα στείλει μήνυμα κατευθείαν και θα στείλει καλησπέρα. Οπότε το χάνεις λίγο. Δηλαδή δεν υπάρχει τόσο direct ανεβάζω για. Εκτός το έχεις κάνει. Δεν ξέρω γιατί με κοιτάς περίεργα. Εγώ θέλω να πω ότι κάθε φορά που το κάνω πιάνει. Εντάξει. Θες να μας δώσεις ένα παράδειγμα. Κάτι που έγινε πολύ παλιά. Να δούμε αν. Κάτι να μην εκτεθείς άμεσα. Ναι, απάντησε ο άλλος τώρα προχτές στο story σου. Ξέρω όχι, ρε παιδί μου, αλλά μπορείς. Αν ανεβάσεις π.χ. ένα τραγούδι που ξέρεις ότι είναι στα γούστα του άλλου. Ναι. Μπορεί να δώσεις ένα πάτημα, μία αφορμή στον άλλον. Θέλω να πω, άκου. Ανεβάζεις κάτι τύπου σχετικό και αν ο άλλος θέλει να στείλει, θα στείλει, κατάλαβες. Ότι το αφήνεις δηλαδή, εκεί έξω. Δίνει, ρε παιδί μου, το πάτημα και όποιος το πατήσει. Ναι, δεν λέει τώρα. Παναγιώτη, στείλε μου. Απλά ανεβάζει, ξέρεις, το τραγούδι από την μπάντα του. Όχι, ανεβάζει. Αυτό, ας πούμε, δεν έχει πετύχει. Ναι, γιατί σου λέει άλλη μία φαν τώρα, τι να την κάνω. Ναι, και έπρεπε να ανεβάσεις ένα τραγούδι από ανταγωνιστή μπάντα. Καλά, ρε, τι ανεβάζεις. Ξαναδοκιμάς. Ναι. Γενικά. Δεν ξέρω βασικά. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Είναι διαφημιστικό διάλειμμα. Σκέφτεστε. Πόσο θα σκεφτείτε τη φωτογραφία που θα ανεβάσετε? Καλά, εγώ την περνάω από edit, έλεγχο, τη στέλνω σε 10 φίλους μου, παίρνω έγκριση. Για πείτε μου εδώ, περνάει. Ναι, γιατί όταν έχεις πολλά posts, κάποια στιγμή είσαι σε φασάντους. Όταν έχεις 4, πρέπει να παίξεις, πρέπει να το σκεφτείς πάρα πολύ. Και είναι καθαρό overthinking, δηλαδή είναι. Αυτό δεν ήταν αχρίαστο. Κοίταξε, είναι σαν να βγάζεις ένα μεσόωρο. Μπαίνεις, ας πούμε, σε ένα προφίλ και έχει 100.000 φωτογραφίες ή το 90% είναι καλό, πήρε 9 στα 10 αυτό το προφίλ. Έχεις 4 φωτογραφίες. Αν οι
3 από τις 4 είναι χάλια. Ναι, και ισχύει. ξαφνικά στο. Πόσο είναι, 20%. Ναι, αλλά μπορείς απλά να βάζεις πολλές φωτογραφίες που είναι χάλια και μετά να φτιάξεις λίγο το. Αυτό είναι η τελευταία μόδα στο Instagram που ανεβάζεις, ξέρω εγώ, photo dump. Ναι. Και ανεβάζεις χαζοφωτογραφίες. Μας βολεύει όλους πάρα πολύ αυτό, έτσι. Εμένα είναι το αγαπημένο μου trend. Τι εννοείς? Πού να μην ήσουν και φωτογράφος, Ρεντίνο, δηλαδή πραγματικά. Όχι. Ρε, αν δεν το χρησιμοποιείς για κάποιο επαγγελματικό λόγο τέτοιο, μπορείς να ανεβάσεις απλά τα πάντα από τη μέρα σου. Αυτό θέλω να δω. Από το Εντάξει. ταξίδι σου στο Μαϊάμι, ξέρω εγώ. Θέλω να Άλλο δω από διάφορες φωτογραφίες. ταξίδι, ναι, αλλά Εντάξει, το. και από τη μέρα σου, δεν με ενοχλεί να Ναι, δω και. αυτό κάτω story, ρε φίλε. Γιατί? Έχει νόημα πολύ να ανεβάσω εγώ από τη βδομάδα μου 10 Αν έχουν φωτογραφίες. μια στάνταρ αισθητική και έχει ένα νόημα, ή βγάζει αυτό, ένα να ναι. έχουμε κάποια αισθητική. Ναι, Τώρα αν τέλος είναι πάντων. απλά πας και βγάζεις τον καφέ σου στο μαγαζί στραβά, Ναι. δεν το ανεβάσεις καλύτερα. Ωραία, κοίτα, εγώ έχω παρατηρήσει πάντως ότι τα post έχουν μειωθεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια στο Instagram. Δηλαδή, όλοι έχουμε επικεντρωθεί στα stories. Νομίζω ότι πλέον τα post τα θάβει λίγο και ο αλγόριθμος. Τίνεις και σου δείχνει stories παραπάνω, δεν γίνεται αυτό. Όχι, γιατί πλέον στα post σου βγάζει και διαφημίσεις άπειρες ή σου βγάζει Άπειρες προφίλ. διαφημίσεις. Ναι, ή σου βγάζει προφίλ που δεν ακολουθείς. Ναι, αυτό ισχύει. Κάπου εκεί το πήγαινα όταν έλεγα ότι έχει χρησιμότητα το social media, Instagram και τα πάντα. Αλλά επειδή αυτή η χρησιμότητα αφορά κυρίως επιχειρηματίες κτλ. Και είναι όχι, πάντα ο σκοπός ήταν εμπορικός, ρε παιδί μου. Έχει φτάσει σε ένα σημείο πλέον κάποια συγκεκριμένα social media, αλλά όλα νομίζω πλέον το κάνουν λίγο πολύ, να έχουν πάρα πολύ διαφημίσεις. Δηλαδή, έχει φτάσει να επιβδίσω από το πόσο πολλές έχω δει. Τύπου Καλά. μπαίνει story, μπαίνει στο post, Στο Instagram ειδικά το πατάς έχουν βίντεο, πατάς, μπαίνεις Facebook. πάρα κάνει. Δηλαδή, Το έχουν πάρα κάνει. τώρα τελευταία έχει συμβεί αυτό. Πρώτη φωτογραφία που βλέπεις με το που μπαίνει στο Instagram είναι διαφήμιση. Και μετά Να σε πω. stories κάθε δεύτερο είναι διαφήμιση. Κάθε πάλι. δεύτερο είναι όντως. Αλλά το ακόμα πιο εξωφρενικό είναι που το έχω παρατηρήσει τις τελευταίες μέρες που έχει τύχει. Να μπει σε προφίλ κάποιου Α, και ξαναβγάζει. και ξέρεις να πατήσεις ένα post, μια φωτογραφία και όπως προχωράς σου βγάζει και ένα post που είναι διαφήμιση. Ναι. Και εσύ το βλέπεις σαν να είναι μέσα στο προφίλ του άλλου και λες κάτσε τι έγινε εδώ. Αυτός Ωραία έχει κάνει. φωτογραφία. Ναι, αυτός έχει συνεργαστεί με Ναι. με Αλλά, τον Γρηγόρη, ξέρω ναι. τι φάση. Τέλος πάντων, ναι, με τα post εγώ το σκέφτομαι αρκετά πριν να ανεβάσω. Εντάξει, κάνω ένα edit πολύ basic με τις ρυθμίσεις του Instagram. Α, μέσα Ναι, του Instagram. όχι, δεν βάζω φίλτρα, πειράζω τις ρυθμίσεις απλά, φωτεινότητες και τέτοια. Αλλά αυτό. Σίγουρα θα ανεβάσω ίσιες φωτογραφίες τέλος πάντων. Είναι το πρώτο πράγμα που φτιάχνω. Αυτό. Ναι, Γιατί γιατί ξέρεις, ήδη δύο άτομα θα σε κράξουν. γιατί το κοιτάω και τον εαυτό μου και σένα. Αλλά ναι. Εντάξει, εσύ φαντάζομαι ναι, το σκέφτεσαι πολύ πριν ανεβάσεις. Όχι, κοίτα. Καλά, Όχι, είχα τη συζήτηση αυτή σήμερα, να ξέρει ακριβώς. Μμ. Ήταν μια περίοδος που όντως το σκεφτόμουν και έλεγα: και τώρα τι θα ταιριάξει εδώ και τι θα βάλω εδώ και να ταιριάζει με αυτό. Και από κάτω να μην είναι παρόμοιοι και. Τόσο, εντάξει. Το οκ. οποίο όμως ίσα ίσα που κατάλαβα ότι με κράταγε πίσω, ξέρω εγώ. Δεν ανέβαζα, γιατί εν τέλει βαριόμουν να κάτσω να κάνω αυτή την κατάσταση. Και πλέον απλά είμαι σε φάση ότι ωραία. Θέλω να ανεβάσω, θα ανεβάσω ό,τι μου κάνει κλικ εκείνη την ώρα που θα μπω στις εικόνες μου, ξέρω εγώ. Και απλά θα ανεβάσω. Και αν ταιριάζει και με το υπόλοιπο, που εντάξει, okay, όταν έχει ένα αλφα μοτίβο τέλος πάντων, βγάζει κάποιο νόημα. Αλλά γενικά είμαι κατά του να κάθεσαι να το σκέφτεσαι υπερβολικά πολύ. Εντάξει, αυτό που έκανα εγώ παλιότερα, τώρα αυτό που κάνεις εσύ δεν είναι τόσο ακραίο. Γενικά, όσο κάνεις overthinking πάνω σε μια φωτογραφία που σκοπεύεις να ανεβάσεις, Γίνεται χειρότερο. περνάει ένα σημείο που αρχίζει η φωτογραφία να χειροτερεύει. Ναι, Δηλαδή, ναι. κάθε φορά που τη βλέπεις γίνεται και λίγο χειρότερη και λες, κάμισε εδώ τώρα πρέπει να την ανεβάσω, γιατί άμα συνεχίσω να τη βλέπω, δεν θα είναι. Πώς θα βγάζεις selfie. Μπορεί να δεις μια selfie, ας πούμε, και να ξεκινήσει και να είσαι φάση, με κακή αυτή. Μετά να γίνει λίγο καλύτερη και μετά να αρχίσει να χειροτερεύει στα μάτια σου συνεχόμενα. Βγάζετε selfie για stories. Όχι. Όχι. Είμαστε 3 άνθρωποι που το κάνουν αυτό, νομίζω. Αυτό πάντα με έκανε να νιώθω λίγο αμήχανα. Τύπου, ποια είναι η σωστή πόζα και στάση και ποιο μέρος είναι το κατάλληλο για να τραβήξει μια selfie για αυτό. Ωραία. Να πω αυτό. Για να το κάνω αυτό, πρέπει να είμαι μεθυσμένη. Δηλαδή, όταν βλέπετε selfie μου στο story, έχει υπάρξει σίγουρα κάποια κατανάλωση ουσιών. Σίγουρα. Επίσης, αναφέρομαι σε αυτές που είσαι μόνο εσύ, έτσι. Δηλαδή, Εντάξει, άμα τώρα σε βγάλεις μία παρέα, με 4 ναι, εντάξει. φίλους σου, οκ. Αυτό είναι Περνάει λίγο προς καλύτερα. ανέβασμα. Ναι, ούτε αυτό Κοίτα. το κάνω συχνά. Γιατί σίγουρα υπάρχει και ένας φίλος που θα ανέβαζε στο δικό του και το κάνει reshare. Δεν το ανεβάζει στο δικό Ναι, σου το feed. οκ, ισχύει. Αλλά... Τουλάχιστον στη δική μας περίπτωση. Ή εδώ. ακόμα και να τα ανεβάσεις εσύ, ρε παιδί μου, δεν θα τα ανέβαζες άμα δεν είχες εδώ το Ναι, φίλο μας. εντάξει, αυτό. Κάτι όμως. Αυτό, όταν ανεβάζει κάποιος selfie μόνος του, δεν είναι ξεκάθαρο σημάδι ότι ψάχνετε. Εντελώς όμως.
Κάτσε, τι εννοείς? Αν ανεβάσει οποιαδήποτε φωτογραφία. Αν ανεβάσει story κάποιος μόνο τη μούρη του μόνος του, είτε άντρας είτε γυναίκα. Σε selfie mode. Ναι, σε selfie. Φαίνεται ξεκάθαρα. Ναι, και αν πας και βάλεις Σας τώρα και παρακαλώ, ένα... στείλτε μου. Πας και βάλεις και ένα κάπα τώρα εκεί το κοτσάρεις, κάτι θα σημαίνει. Εντάξει, αυτό ρε, είναι και στο ύφος της φωτογραφίας. Δηλαδή, φαίνεται το άτομο που θα ψάχνει και το άτομο που δεν θα ψάχνει στη φωτογραφία, θεωρώ. Άμα παίζει λίγο λάχνη η κατάσταση στα μάτια του selfie, έχει κακό σκοπό. Δεν ξέρω. Εγώ ξέρω πάντως ότι όσες φορές έχει τύχει να ανεβάσω, όχι selfie, γιατί όντως δεν ανεβάζω συχνά, φωτογραφία που να φαίνει τη μούρη μου, ξέρω εγώ, ή κάτι, τα DMs αυξάνονται, θα έλεγα. Συμβαίνει αυτό. Και από εκεί καταλαβαίνεις, από το τι είδους stories ανεβάζει ο καθένας, δεν καταλαβαίνεις λίγο και σε τι φάση ζωής είναι, σε Εντάξει, τι αυτό mood ναι, είναι. εννοείται ότι το καταλαβαίνεις από τις φωτογραφίες. Βλέπεις. Και από τα stories συγκεκριμένα. Εντάξει, Ωραία, εσείς δεν παρατηρείτε ή είμαι μόνο εγώ η τρελή? Να παρατηρήσεις, ας πούμε, το story που θα ανεβάσει κάποιος, μπορεί να είναι ένα τραπέζι, ας πούμε, 2 πιάτα φαγητό. Θα παρατηρήσεις λίγο, ας πούμε, στην άκρη της φωτογραφίας, τι είδους χέρια φαίνονται. Είναι με τον κολλητό του έξω Ναι, ή με την ναι. κοπέλα του. Ναι, τέτοια. Και βγάζει συμπεράσματα για τη ζωή στον άλλον. Φθηνό ή ακριβό εστιατόριο? Για να ξέρεις τι γίνεται. Ή γενικά μπορείς να βγάλεις πολλά από αυτά τα άτομα που βάζουν πολλές φωτογραφίες. Μπορείς να ανακαλύψεις κομμάτια της ζωής τους έτσι από λεπτομέρειες. Σίγουρα. Καλά, η ερώτηση είναι και άλλη κιόλας. Είναι ότι, ωραία, έχουμε αποκλείσει το ενδεχόμενο να βγάλεις selfie για το Instagram, ξέρω εγώ. Βγάζεις selfie μόνος όμως. Να την έχεις στο κινητό σου. Ναι, ότι ναι. είμαι κάπου και βγάζω μια selfie, όχι τον εαυτό σου, εντάξει, να είσαι με κάποιον προφανώς. Έχω πάει στα χιόνια και θα βγάλω μια selfie με την παρέα, ξέρω εγώ. Κατάλαβες. Βγάζω άλλο στα χιόνια, εντάξει, θα βγάλεις και τις φωτογραφίες που έχεις και για αναμνηστικές και επειδή είναι cool και επειδή είναι και Πόσες ωραίο. φωτογραφίες βγάζεις δηλαδή... αναμνηστικές? Τώρα εδώ, σας έχω στη γωνία Λοιπόν, και άμα ερωτήσεις. πάω σε ένα μέρος διαφορετικό από εκεί που μένω, δηλαδή άμα οτιδήποτε διαφορετικό κάνω εκτός από την ρουτίνα την καθημερινή μου, θα το τραβήξω φωτογραφίες συνήθως. Και πόσες φορές θα τις δεις φωτογραφίες, εκείνη το σημαντικό. Θα επιστρέψω κάποια στιγμή, δεν θα τις δω αφού τις τραβήξω. Εννοείς την ίδια μέρα, Ναι, ξέρω όχι την εγώ. ίδια μέρα, ότι Ή αν θα περάσει επιστρέψω ένας μετά μήνας από και θα- ένα μήνα να τις δω. ναι, θα τις δεις Δεν για θα να τις επιστρέψω διαγράψεις. όχι. Καταρχάς, ό,τι περάσει των 1-2 μήνες δεν με νοιάζει πια να το επεξεργαστώ. Δηλαδή, έχει μπει στο αρχείο, όπως ήταν. Okay. Αλλά άμα. Δεν είναι ότι θα κάτσω να δω φωτογραφίες μου παλιά έτσι. Θα τύχει. Λέω από τώρα θα κάτσω να δω παλιές φωτογραφίες. Αλλά τυχαίνει να δω κάτι τυχαία, μια φωτογραφία μου και να κάνω αναδρομή στο παρελθόν, ας πούμε. Να δω παλιές φωτογραφίες, να ψάξω λίγο. Εκεί που βλέπεις και λίγο πώς έχεις αλλάξει, πώς έχουν αλλάξει οι άλλοι. Αν μπει σε αυτό το τρυπάκι, κρατάει ώρες έτσι αυτό. Ναι, ισχύει Ναι, αυτό. μπορεί να ξεκινήσει πέφτοντας τυχαία σε μια φωτογραφία και να τελειώσει κοιτώντας όλα στα άλμπουμ από το 2014 μέχρι σήμερα. Ισχύει. Εγώ έχω πολλές φωτογραφίες στο Google Photos. Και τυχαίνει πολλές φορές μπράβο, να και εγώ το ίδιο χαζεύω, ξέρω εγώ, παθαίνω. με τις ώρες τώρα. Ένα λάθος scroll στο Google Photos είναι αρκετό για Ναι, να ναι. βλέπεις. Είναι και αρκετό για να κριντζάρεις αρκετά και να το κλείσεις. Να πω κάτι που μου ήρθε τώρα. Αυτό το έχετε κάνει ποτέ με παλιές συνομιλίες? Όχι, το αποφεύγω. Ποτέ. Τύπου έχει Να τύχει. κριντζάρεις εννοείς, γιατί δεν να μπορείς να κάνεις κριντζάρω, τίποτα άλλο ναι. με παλιές. Όχι, να κάνεις τύπου αναδρομή. Μου έχει τύχει, δεν θυμάμαι καν γιατί. Στο Messenger, ας πούμε, που το χρησιμοποιούσαμε πιο πολύ. Παλιά, όταν λέω παλιά, τύπου 2012. Υπάρχουν αυτές οι συνομιλίες, παιδιά. Αν πας Ισχύει κάτω ότι στο υπάρχουν. Messenger, θα βρεις άτομα που δεν είναι στη ζωή σου με κανέναν απολύτως τρόπο, ούτε καν σαν ανάμνηση. Κοίτα. Και θα μπεις και θα δεις πώς έγραφες. Καλά, θα βάζεις ναι. XD. Δεν έβαζα ποτέ XD. Μα, ρε, ήταν Να πάντα βγει αυτό έξω ξινός στο ο ίντερνετ τύπος, και να ρε. υπάρχει. Όχι, εγώ και στα πιο πρόσφατα δηλαδή. Βάζεις XD. Όχι XD, ρε. Λέω για το θέμα μου. Το έχω ξεπεράσει το XD. Και στα πιο πρόσφατα, ας πούμε, να είναι 2015, υπάρχουν συνομιλίες που προφανώς και. Έχουμε 2023, το 2015 δεν είναι Ναι, πρόσφατα. ισχύει, είναι αρκετά πίσω. Πιο πρόσφατα, είπα από αυτά που λες εσύ το 2012. Ναι, οκ, έχεις ένα δίκιο στο. Θα πω 2017, σ' αρέσει το 17. Ωραίο είναι. Οκ. Τέλος πάντων, εννοώ πράγματα που δεν έγραφες γκρίκλεις, ξέρω, που είχαν φύγει ήδη από τη μόδα. Εννοώ που δεν ήμασταν πολύ παλιά. Που πάλι δεν αναγνωρίζω αυτά που γράφω. Δεν θα θυμάμαι ούτε τα αναγνωρίζω. Δηλαδή, μερικές φορές λέω, εγώ όντως έγραψα αυτή τη φράση, ξέρω εγώ. Ή έκανα αυτή τη συζήτηση. Ή υπήρξε καν αυτή η συζήτηση. Γενικά παθαίνω κάτι τέτοιο υπερξιακά. Καλά, Να ισχύει δεις. αυτό. Υπάρχουν γραπτές αποδείξεις, άρα δεν σώζονται. Ναι, ρε, απλά το μυαλό σου σκέφτεται συνεχόμενο ότι
είσαι το ίδιο άτομο, ας πούμε, συνεχόμενα. Υπάρχει δηλαδή μια γραμμική εξέλιξη στο μυαλό σου, αλλά δεν είναι καθόλου Πραγματικότητα, ναι. Μέχρι που βλέπεις, Εγώ δηλαδή, την αντίφαση. έχει τύχει να δω πράγματα από παλιά. Όταν είχαν ξεκινήσει στο Facebook να βγάζουν αυτά τα που βάλε το mail σου και θα στείλει όλα τα data που έχουμε για σένα. Α, ναι. Και μου έχουν στείλει όλα τα data που έχουν για μένα, ξέρω εγώ, σε mail. Το έχω κατεβάσει και έχω κάτσει και έχω δει. Καλά, είχα φρικάρει με το τι μαζεύουν έτσι αλλιώς. Δεν ξέρω τι λες. Δεν ξέρω τι είναι αυτό πλέον που σε λες. όλα τα social media και βασικά σε οποιοδήποτε site μπορείς να ζητήσεις τα δεδομένα σου. Ναι, να κατεβάσεις τα πάντα, ρε παιδί μου. Και εκεί συνειδητοποιείς το μέγεθος του φακέλου μας. Καλά, ναι. Που προσωπικά δεν έχω φοβερό θέμα με το φάκελο. Μερικοί είναι σε φάση παραβιάζουν τα απόρριτο, δεν είναι σωστό αυτό κτλ. Εγώ είμαι σχετικά OK με αυτό, αλλά και πάλι φρικάρω από τον αριθμό των πραγμάτων. Δηλαδή, σκεφτείτε, το Google κρατάει ακόμα και τώρα, άμα μπαίνεις με το email σου, όλες τις αναζητήσεις, όλα τα μέρη που έχεις πάει ποτέ, όλα, δηλαδή, και αυτό γίνεται από τη μέρα που άνοιξε το λογαριασμό. Δηλαδή, έχει ψυχολογικό γράφημά σου υπεραναλυτικό γύρω από το τι κάνεις στη ζωή σου. Το Facebook σε ξέρει καλύτερα από τον καθένα. Ναι, Facebook ή όλοι θα έχουμε πάθει αυτό που πετάγονται διαφημίσεις που έχετε συζητήσει. Ωραία. Καλά. Να πω κάτι πάνω σε αυτό. Προχθές μπήκα σε ένα ταξί, τώρα που πήγαμε θέατρο. Παιδιά, ο ταξιτζής ήτανε όχι έξω φρενών. Ο τύπος του συνέβαινε κάτι συνταρακτικό με το αυτό ότι μας παρακολουθούν όλους. Ήταν τρομερά εξοργισμένος και είχαμε μία ζήτηση, τώρα ήμασταν μισή ώρα στο ταξί και έλεγε γι' αυτό, για το πόσο μας παρακολουθούν και έλεγε αυτό με τις διαφημίσεις, ας πούμε. Και ήθελα να του πω, ρε άνθρωπέ μου, από όλους εσένα θα παρακολουθήσω. Και στην τελική τι σε νοιάζει, τι έχεις να κρύψεις. Θέλω να πω, δεν με νοιάζει τίποτα. Πατάω αποδοχή σε όλα τα Διαφωνώ cookies. σε τόσα πράγματα από αυτά που είπες. Εγώ. Ναι, γιατί, λοιπόν. Εσύ τον Ταρίφα, τι τον νοιάζει τώρα η Λοιπόν. μηδαμινή ζωή του. Τι νόημα έχει. Εννοώ. Ρε εσύ, αυτός είχε πιαστεί από τις παρακολουθήσεις τώρα που κάνουν σε πολιτικούς και τέτοια. Και σου λέει, εμένα με παρακολουθεί η CIA τώρα. Πρώτα Και πολύ απ' όλα, που χαίστηκε για θα σένα. παρακολουθήσουν την παιδεία. Τι? Τα ταξί. Α, ναι, σωστά. Λοιπόν, ναι, είναι εξωφρενικό το πόσα πράγματα μαζεύουν, έτσι. Μαζεύουν τα πάντα. Ωραία, ναι. Λοιπόν, εγώ ήταν μια φάση που είχα περάσει που ήμουν παρανοϊκός με αυτά τελείως. Ό,τι είχα διαβάσει. Να τα βγαίνουν όλα στη φόρα τώρα. Ό,τι είχα διαβάσει και. Τότε που είχε το κοινό προφίλ με κάποιον. Είχα διαβάσει Ήτανε στους ψεκασμένους.gr. Ναι. Το Yuval Harari λέγεται αυτός. Και έχει βγάλει κάποια βιβλία που μιλούν για το πώς τα δεδομένα μελλοντικά θα μπορούν να επηρεάσουν και η τεχνολογία και όλα αυτά. Mm-hmm. Και έλεγε συγκεκριμένα ότι θα μπορούσαν με όλα αυτά τα δεδομένα που έχουν τώρα στην κατοχή τους να καταλάβουν τα πάντα για σένα. Να μας κλωνοποιήσουν. Όχι, δεν πιεστήκαμε να σε κλωνοποιήσουν. Αλλά μπορούν να καταλάβουν τα πάντα. Μπορούν να σου δώσουν συγκεκριμένο τέλειο άνθρωπο που να έχεις ένα dating app και να μπεις και να σου δείξουν τον ένα άνθρωπο που θα θες. Το οποίο αυτό είναι τέλειο. Ακούγεται καλό, Ναι. αλλά αυτό να είναι τεράστια άσχημο και Υπάρχει τρομακτικό. επεισόδιο στο Black Mirror με αυτό που λες. Ακριβώς. Να σου πω κάτι. Ο Ντίνος χρησιμοποίησε το μοναδικό θετικό παράδειγμα, ρε φίλε. Εντάξει, ναι, ισχύει. Είναι λίγο δίκο που μαχαίρι αυτό. Αλλά σκέψου να γνωρίζει μόνο ανθρώπους που έχουν την ίδια ακριβώς λογική και σκέψη με σένα. Άκου. Θέλω. Όχι, ρε. Σταμάτα. Λέει για κακά Δεν πράγματα. μπορώ να πω περισσότερα. Ωραία, Αλλά θα το πάμε ήθελα. σε άλλο άκρο. Θέλω άτομα ίδια με μένα. Όχι, δεν εννοώ αυτό. Εννοώ τα ίδια ενδιαφέροντα μου ακούγονται. Σκέψου Μητσοτάκης. Αύριο μεθαύριο. Ο Ντίνος τώρα κάνει ένα παράσταση στο Αρίφα, δεν μπορεί. Αύριο μεθαύριο να μπορεί να έχει πρόσβαση στα δεδομένα σου που μαζεύει το κινητό σου. Όχι, ήδη έχει. Και το Ο ρολόι σου. Μητσοτάκης συγκεκριμένα. Και το ρολόι. Ναι, ο Μητσοτάκης και ο κάθετος Μητσοτάκης που θα Ωραία. θέλει να πάρει την εξουσία. Ωραία. Φαντάσου ο Μητσοτάκης να λάρει σχόλια, ας πούμε, και να βλέπει ένα αρνητικό σχόλιο και να μπαίνει να βλέπει τα data σου από πάνω και να Τώρα σου το βλέπει. Τώρα βρίζουμε, δεν ξέρω. Ναι, ελεύθερα. Λίγο σκέψου τώρα ότι θα μπορεί σε επόμενες εκλογές να σου δείξει συγκεκριμένη διαφήμιση που θα κάνει συγκεκριμένα σε εσένα trigger πράγματα για να το ψηφίσεις. Και πες, ωραία, δεν σε ενδιαφέρει αυτό γιατί θα κλείσει διαφημίσεις. Μπορεί μελλοντικά να γίνει μια ομιλία και να πρέπει αναγκαστικά να είσαι εκεί. Μιλάμε τώρα σε ένα καθεστώς που θα είναι ολιγαρχικό, έτσι. Είχα περάσει μια παράνοια. Αφήστε να σου την πω. Τι περιγράφει. Ο Ντίνος περίμενε το τέλος του επεισοδίου για να πει ότι είναι συνωμοσιολόγος. Δεν φέραμε να ωραία. Όχι, ρε Λοιπόν, παιδί μου. τώρα Έχει σκέψου. μια λογική το θέμα το πορεί του γενικότερα.
Γι' αυτό υπάρχουν και νόμοι, Μαρία, που αφορούν τα πόρτα. Ναι. Όλα αυτά τα πραγματάκια που αφορούν τα πόρτα. Σκέψου μια κατάσταση 1984 που δεν θα χειροκροτήσεις για αυτό που θα πει ο πρωθυπουργός και θα σε βάλουν μέσα. Γιατί θα ελέγχουν αν έχεις χειροκροτήσει. Το 1984 δεν είχαμε κινητά. Κοίταξε, μπορεί να γίνει ρε παιδί μου επικίνδυνο κατά μία έννοια. Σκέψου δηλαδή. Καταρχάς δεν μπορείς να κάνεις πραξικόπημα. Κοίτα, γίνεται πάρα πολύ επικίνδυνο. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο και είναι ακόμη πιο επικίνδυνο το ότι έχουμε τόσο μεγάλη άγνοια. Ο κόσμος γενικότερα για τα δεδομένα του και για το πώς θα δώσει το mail του και τα στοιχεία του παντού. Η άγνοια είναι ευτυχία, εγώ θα πω. Εντάξει, Ναι, ισχύει. Εγώ το έκανα πολύ overthinking αυτό το κομμάτι στο μυαλό μου. Έχει καλά και κακά αυτό. Δηλαδή, και το να φτάσουμε σε έναν κόσμο που είναι προσαρμοσμένες διαφημίσεις, απόψεις κτλ. Για σένα είναι καλό από τη μία, γιατί παίρνεις περιεχόμενο που σε ενδιαφέρει, οι διαφημίσεις αφορούν εσένα, η κοινωνία γενικά, η αγορά καταλαβαίνει καλύτερα τι θέλει ο κόσμος κτλ. Που αυτό κάπως βοηθάει, αλλά όπως όλα τα κακά, ρε παιδί μου, έχει και αυτή την κακή του μεριά ότι μπορεί κάποιος να το εκμεταλλευτεί με άσχημους τρόπους. Δηλαδή, πολύ άσχημους είναι τρόπους. ένα πολύ δυνατό εργαλείο που μπορείς να το χρησιμοποιήσεις με διάφορους τρόπους. Καλούς και κακούς. Αυτό είναι το θέμα. Δεν έχουμε ιδέα ποιος μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά αυτό ισχύει για τα πάντα. Δηλαδή, η ατομική βόμβα είναι ένα τέτοιο παράδειγμα. Ακριβώς. Είναι ένα παράδειγμα. Και πήγε πάρα πολύ κακά αυτό. Το μόνο πράγμα νομίζω ειλικρινά που μπορώ να σκεφτώ είναι ευτυχώς που δεν ήσουν σε αυτό το ταξί. Μάλλον θα ήμασταν ακόμα εκεί. Θα αγκαλιαζόντουσαν με τον Ταρίφα ο Τίνος. Αδερφέ μου, ευτυχώς που σε βρήκα. Θα λέγανε τέτοια. Θα σπάγανε τα κινητά του. Θα κάνανε την επανάστασή του αυτοί οι δύο. Θα πηγαίνουν να ζήσουν σε ένα δάσος, ξέρω. Θα κατεβαίνουν και θα τρέχανε αγκαλιασμένοι. Και γυμνοί, δεν ξέρω. Spoilers, τα δάση θα παρακολουθεί πλέον ο Zuckerberg. Πρώτο εδώ. Λοιπόν, εγώ λέω να κλείσουμε με το αποκλειστικό που θα μας δώσει ο Ντίνος για την, δεν ξέρω, επαγγελματική μελλοντική του επιτυχία. Λοιπόν, Δεν έχω ιδέα θα πει. Τα ακούτε πάρα πολύ από εσάς που ακούτε το podcast, γιατί δεν με ξέρετε, φαντάζομαι. Ναι. Πρώτη φορά. Τίποτα. Η όλη φάση είναι ότι δουλεύω πάνω σε ένα μικρό βιβλιαράκι με φωτογραφίες μου αυτή τη στιγμή. Αυτό. Oh, nice. Τι είναι βιβλιαράκι? Ένα μικρό zine. Αυτό λέγονται zine που βγάζεις με με μια συλλογή φωτογραφιών. Θα έχει τώρα φωτογραφίες από. Παίζει από το 17. Θα βάλεις πολλές φωτογραφίες. Θα βάλεις φωτογραφίες προσωπικές του 17. Είναι ένα άλλο μόνο με τις φωτογραφίες του Ντίνου. Θα είναι όχι, με τη θα μούρη μου. δείξεις όλη την εξέλιξή σου μέχρι σήμερα, ας πούμε. Κοίτα. Ναι, ίσως. Δηλαδή, Ωραίο μπορεί να αυτό, το δεις και έτσι μπράβο, λίγο. μπράβο. Απλά έχω κάποιες φωτογραφίες που θα ήθελα να είναι τυπωμένες γενικά. Ωραία. Κάπου. Αυτό ποιος θα το εκδώσει? Εγώ. Ναι, είναι. Δηλαδή. Απλά θα στείλω. Όντως είναι το παιδί. Ναι, τα zine είναι γενικά αυτό. Ναι, και λέει τίποτα. Θα πάω σε ένα φωτοτυπείο, θα τις εκτυπώσω Όχι, και θα το εντάξει, κρατήσω σπίτι μου. Έχω μια γραφίστρα. Έχω μια γραφίστρια που συνεργαζόμαστε, ξέρω εγώ, και δουλεύουμε και μαζί, οπότε θα το τρέξουμε μαζί. Ωραία, πολύ ωραία είναι αυτή. Ερώτηση. Το κοινό σου πού θα μπορεί να τα βρει? Και πέρα από τα zine, θα βγάλω και κάποια πακετάκια με postcards. Πάλι με φωτογραφίες που θα είναι σε postcards μορφή. Και θα είναι αριθμημένα όλα. Δηλαδή θα έχω 20 zines, συγκεκριμένα από το 1 μέχρι το 20. Δηλαδή θα είναι limited edition. Δεν θα ξαναβγούν. Και το ίδιο για τα postcards. Γι' αυτό τρέξτε. Σηκωθείτε από καναπέ. Φαντάζομαι. Αφήνουμε κι εμείς τώρα links διαφημίσεις στο προφίλ μας. Θα μας στείλεις και να το κάνουμε giveaway. Να τα μας. Nice. Εγώ ψήθηκα ήδη. Ωραία, μέσα. Αλλά όχι μόνο απλά να ακολουθούν όπως κάνει το η μαγειρεύσεις, μην ανησυχείς. Δεν θα είναι αληθινό giveaway. με σχόλιο. Θα είναι ένα τεμάχι, θα το μοιράσουμε σε 10 άτομα. Σελίδα. Ένα postcard του καθένας. Ναι, μην ξοδευτούμε. Θα με αναγκάσετε να βάλω και τα μπελίτσα, δεν πωλούνται ξεχωριστά, ξέρω. Ναι, είναι προϊόν διαφήμισης. Οκ, αυτά πότε σκοπεύεις να βγούνε? Θα ήθελα μέσα στο Μάρτι, αλλιώς τον Απρίλιο. Δηλαδή αυτό είναι το περιθώριο. Και μετά μέσα από το προφίλ μου. Τώρα ελπίζω να έχει κάνει καλή δουλειά Zuckerberg και να σας εμφανιστώ στα προφίλ σας όταν θα βγουν. Να δουλέψει αργότερα. Να δουλέψει υπέρ του αυτή Ας τη φορά. ελπίσουμε τα δεδομένα είναι αρκετά. Ας ελπίσουμε ότι ο Μητσοτάκης θα το διαφημίσει αρκετά.
Ευχαριστούμε, Ντίνο, που ήρθες μόνο για να κάνεις promotion στον εαυτό σου. Να πούμε για άλλη μια φορά το Instagram σου. Ναι, είναι 98.exe. Να μπείτε στο προφίλ του, παιδιά, να τσεκάρετε τις φωτογραφίες του, να τις κορνιζάρετε εκεί, αφού πρώτα έχετε πάρει δικαιώματα. Εννοείστε να τις αγοράσουν. Ναι, παίζει να πουλήσω και πριν κάποια στιγμή, οπότε αν ενδιαφέρεστε. Ναι, θα πουλήσει κάποια στιγμή πριν. Μπείτε από τώρα, παιδιά, να πιάσει τώρα. Θα βγάλει αριθμάκι. Αριθμάκι. Φαντάζομαι να σου στέλνουν μήνυμα για πριν και να του έλεγε εσύ είσαι το ένα. Δεν θα πω τίποτα. Ένα. Και όλα νομίζω ότι έχετε δει το αστείο που λέει ότι sorry, αλλά αυτό το μήνυμα ξέρω μπήκε στο αυτόματο γιατί με έχουν μπλοκάρει. Πρέπει να πατήσει ένα για να ξεμπλοκαριστεί. Στέλνω όντως ένα. Άντε το 0. Όχι, πρέπει να διαφημίσει τύπου βάλε αυτό σε 10 φίλους σου. Αυτό το κείμενο σε 10 φίλους σου, αλλιώς το album δεν θα γίνει δικό σου. Τσάπα διαφήμιση. Κάπως έτσι λειτουργούν τα giveaways, εντάξει. Ναι, είναι ακριβώς αυτό, παιδιά. Γι' αυτό μην συμμετέχετε στα giveaway, εκτός αν είναι δικό μας. Θα το κάνουμε κάπως έτσι, ότι αν δεν κάνετε tag 2 φίλους σας, θα έχετε κακοτυχία για πάντα. Αν δεν κάνετε unfollow 10 influencers, δεν θα κερδίσετε. Φαντάζεσαι. Και να γράφουν και ποιους έκαναν unfollow. Κάντε τους tag. Κάνε tag αυτούς που έκανες unfollow. Εντάξει, αλλά κάπου ρε παιδιά και αυτά τα giveaway να πούμε έχουν μερικά, δηλαδή πρέπει να χάσεις την αξιοπρέπειά σου για να συμμετάσχεις. Καλά ισχύει. Σου λένε κάνε follow εδώ, πάτα εδώ, μετά αυτή η διαφήμιση, μετά εκείνο. Άφησε comment από κάτω σε 6 φίλους. Μπορεί να μην έχω 6 φίλους. Λύσε μια εξίσωση. Τώρα το βρέξεις ανάποδα. Αυτά, παιδιά. Όχι, δεν μπορούμε να πάμε λίγο, μου αρέσει, πρέπει να λέω. Σε ευχαριστούμε για άλλη μια φορά, Ντίνο. Εγώ ευχαριστώ, και θα τα πούμε σε ένα... Ναι. Εγώ θέλω να πω ότι ξανάρχομαι, αν θέλετε. Όλα αυτά μας λένε. Όλα αυτά μας λένε. Ναι, αλλά ξανάρχομαι. Εγώ έχω και συγκεκριμένο σενάριο στο μυαλό μου, έτσι μου. Δεν θα έρθω έτσι. Τι σενάριο? Το αφήνω έτσι ανοιχτό και αν γίνει θα το μάθετε. Ωραία, είναι αυτό που δεν γίνουμε ποτέ, παιδιά, μην ανησυχείτε. Σας ευχαριστούμε πολύ, παιδιά, που μας ακούσατε και θα τα πούμε σε ένα επόμενο podcast. Bye. Bye. Άντε, bye.